Yeah, both of those champions abusing that rune and getting some good value. I do think Γιατί παίρνεις το Rumble, δεν μπανάρεις γύρω από το Rumble. Μπανάρεις τα counters. Okay. Δεν μπανάρεις counters, απλά μπανάρεις καλά matchups που θέλει να πάρει ο Faker. Βέβαια κάνεις και counter pick, μπορεί να του μπανάρεις safe blind picks. Θες να τον στείλεις κάτω να παίξει κάτι πιο απλό. Τύπου Faker πάρε μια κάλλη game, θα το κάνει. Αν τον άφηνες θα το έκανε, αλλά νομίζω θέλει να δει το matchup. Εδώ ο Canyon σκέφτεται πάρα πολύ, θα πάρει Skarner. Γιατί έχεις αντίπαλο As Xin Zhao που αν το matchup πάει καλά δεν μπορούν να σε σκοτώσουν, έχεις Rumble για να τους τραβάς μέσα στο ulti για να τους ξύνεις. Είναι καλό. Είναι καλό. Having great success on it. So we'll pick that one up. And now for T1, do we take a tank into the Rumble? Do we take Twisted Fate. Φίλε, έχω δει πολύ Twisted Fate από τον Showmaker και τα πηγαίνει χάλια με αυτό το pick. Ωραία, Τσόβι τι έχεις? Τσόβι τι έχεις versus TF Λεβέντη μου? And you're able to have that sort of map Rumble impact. mid. Now, what will Chovy play into it is the question. We have a bunch of top laners hovered, and it's going to be Renekton. Είναι Rumble So I mid. think what they're doing is they're putting Rumble mid and putting Renekton Είναι into Rumble mid. Yorick. You know, when Yorick was really popular, Bro, είναι όντως Rumble mid! he played into it. You've only really seen What? Yorick into Jace What are we doing? But I actually remember. Το δωματιάκι μου είμαι εγώ, μακριά από όλους τους τοίχους. Here we go, match 6-7. Haha, Matsi, Sad 6-7. We're getting into it, Saturday Showdown. And Chovy has gone Ghost in the mid lane. Για, ετοιμαστείτε. Θα είναι banger. Αν πάει Game 3, θα κάνω cast όρθιος. Δεν ξέρω πως το Rumble είναι καλό matchup σε TF. Θα είμαι πάρα πολύ ειλικρινής μαζί σας. Νιώθω πως δεν είναι και το καλύτερο matchup σε TF. Αλλά ποιος είμαι εγώ για να κρίνω τον GOAT? Κατάλαβες. Ποιος είμαι εγώ για να κρίνω τον Chovy? Έχει ένα πλάνο, θέλει να τα ακολουθήσει. Ο Ruler παίζει Ezreal, όπου στα χέρια του φαίνεται καλό, αλλά ξέρουμε όλοι ότι αν ο Ezreal μείνει πίσω, δυσκολεύεται πάρα πολύ με το game. No Faker. Πάρε το push από νωρίς. Όταν δεν είναι παγκόσμια, τι θα να κάνω το παγκόσμια? Παγκόσμια σηκώνουν και κάτι randoms, φίλε, κάτι... Ο Faker έχει 6 φαντάσου, πόσο irrelevant μπορεί να είναι αυτό το τουρνουά. Πούς ρε βρωμούσα με τους 2 μήνες, welcome boy. Thank you. Προσπαθεί να κάνει CS, αλλά δεν γίνεται. Thank you boy για τους 2 μήνες, welcome to the jungle. Απόλαυση το game, σήμερα έχουμε recital. How much distance you have away from the Rumble could definitely change the way the trades do play out. Early on, it's range versus melee, but Rumble generally does pretty well. Unless it's something like an Aurora, which we have seen in the top lane as a counter. Και τι γίνεται, μόλις βγάλει το Rocket Belt, γιατί λογικά Rocket Belt θα πάει, δεν γίνεται. Ο Chovy βγάζει Rocket Belt σε picks που δεν πάνε Rocket Belt. Νιώθω πως μπορεί να έχει ένα λίγο πιο εύκολο παιχνίδι μπροστά του. Η άλλη ερώτηση είναι πώς πάει το Renekton versus Yorick, γιατί βλέπουμε ότι ο Yorick παίζεται σε πολύ συγκεκριμένα matchups, αλλά παίζεται στα matchups που είναι καλός. Δεν τον έχουμε δει versus Renekton, όπου ο Renekton έχει τα ντασάκια του. Παιδιά, δείτε εδώ σκορ. 8-0 ο Honor με Xin Zhao. 8-0! Jesus. Δεν χάνει. Είναι ξεκάθαρα, βλέπετε, είναι αυτά τα καλά του picks, στα πρώτα games, όπου μπορεί να κάνει ό,τι θέλει αυτός ο παίκτης. Είναι τρομερός. Στον bot ο Ruler φέρεται λίγο περίεργα, γιατί τον είναι και teleport. Ο Xin Zhao είναι κοντά, ο Chovy κατεβαίνει και αυτός. Φλασάρουν πάνω τους παιδιά, ο Keria φλασάρει στον Ruler για να πάρουν το kill, θα πάρουν το first blood, από την άλλη πλευρά ο Honor κινδυνεύει. Αν ο Chovy μπει σε overhit, μπαίνει σε overhit χωρίς να έχει όμως το Q του. Και τώρα παίζουν δύο... Oh my god, το flash, Canyon τρελάθηκε! Περίμενε, τους έχουνε. Αν γυρίσουν πάνω στον Keria που δεν έχει flash, μου φαίνεται σαν εύκολο double buff για τον Chovy, όπου το φλογοβόλο το κοιτάει από τη λάθος πλευρά. Τώρα κοιτάει τον Keria για να πάρει το kill. Και τώρα διώχνει και τον Faker μακριά. Ένα χαοτικό fight, όπου θα πεθάνει η Ρούλα χωρίς να πάρει κάτι. Αλλά μετά ο Chovy πληρώνεται με 2 buffs. Καλό gold lead και ο Skarner παίρνει το πολύ extra gold.
Τι λες τώρα, ρε, τι λες τώρα. Εδώ η Ρούλα δεν περίμενε ότι θα τις γυρίσουν έτσι. Φλάς από τον Κέρια, μου αρέσει τον Κέρια φλασάρι. Είναι από την πάνω πλευρά. Όνερ που φλάσαρε. Όνερ φλάσαρε στην αρχή τώρα. Οκ. Για ο Κέρια έβαλε πλάτες αυτό το fight. Έβαλε πραγματικά πλάτες σε αυτό το Λούλου στο early game. Μ' αρέσει, έτσι θέλω δράση σε αυτό το series, ρε φίλε. Γιατί αυτοί οι παίκτες πρέπει να δώσουν άπειρο content. A slight advantage for Genji overall, but not always evenly distributed. Θέλω να ρωτήσω γνώμη για μετελικούς HLL. Banger. Game 5 και στα 2 reverse sweeps στο δεύτερο. Ό,τι καλύτερο από τα καλύτερα playoffs. Μακάρι να είχαμε και άλλα games. Μακάρι να είχαμε μόνο Game 5 έτσι στην Το HLL νιώθω πως έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει. Τώρα τα υπόλοιπα είναι στο τελικό, εντάξει. Όπα, τώρα εδώ πέρα κινδυνεύει. Μένει low σε HP. Ο King δεν φλασάρει. Είχα μία εντύπωση ότι μπορεί να φλασάρει κιόλας για να τον απειλήσει να του πάρει το flash. Αλλά απλά ήθελε να τον χαμηλώσει. Τσόβι κάνει έτσι απλά step up. Αστοχή το όμως. Το έψιλον αν το πετύχει είναι πολύ επικίνδυνο. Θα πάρει τώρα και level 6, οπότε έχουμε equalizer από το mid lane. Ενώ ο Ruler συνεχίζει να είναι σε μια πάρα πολύ δυσχερή θέση. Δεν τον βλέπω να κερδίζει τα trades, αν και φαρμάρει καλά σαν Ezreal. Είναι δύσκολο να μην φαρμάρεις καλά με τον Ezreal. Junglers και οι δύο έχουν level 5, αλλά πιο κοντά στο level 6 είναι ο Canyon. Λόγω του πώς πήγανε τα trades του πιο νωρίς, που γι' αυτό βλέπετε τώρα ο Owner δεν θα πάει καν για το contest. Βλέπετε ξεκινάει απλά δράκο, σου λέει έχω bot prio, το mid μου έχει το ulti, ακόμα και Twisted Fate να έρθει, εγώ θα έχω το χαλάκι, οπότε πρώτος δράκος για την Genji. Σε ένα παιχνίδι που τρέχει πάρα πολύ αργά και στο top lane τι έκανε τώρα, έχουμε Destiny top. Ανεβαίνουν πάνω, stun από το DF. Το damage είναι πραγματικά ελάχιστο. Ο TF έχει flash, αλλά ο King γυρνάει πάνω του. Το equalizer δίνει πάρα πολύ την πίεση. Ο Faker πέθανε. Oh my god, ο Chovy το σκέφτεται, αλλά δεν έχει summoners. Δεν έχει ούτε ghost, δεν έχει ούτε flash. Αλλιώς λογικά θα κυνηγούσε για να πάρει κάποιο summoner εδώ. Το flash από τον Doran. Αλλά παιδιά, ο TF ήρθε, είδε, εξαφανίστηκε. Ωραίο follow από τον Τζόβι. Γιατί ο Τζόβι καταλαβαίνει ότι ο Faker πηγαίνει για το roam και με τα πόδια, δείτε τον, τρέχει στο river, ανεβαίνει πάνω για να ρίξει το equalizer. Δείτε γωνία. Αλλά ο Faker λέει, πήρα το plate. Το TF δυστυχώς είναι πολύ αδύναμο στην αρχή και αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Είναι μια μεγάλη αλήθεια. Είναι πολύ καλό για αργότερα. Ειδικά με το πώς... That's to be expected. If you have a lead against TF, you have to like your chances. It's so crazy that Rumble's just been better and like super high prow for the longest time. Oh, they are looking for Owner. Πώς κόπηκε έτσι εδώ ο Canyon. Φλασάρει από τον τοίχο. Arrow στον Chovy. Έχει τενάσει την boots, αλλά δεν έχει flash. Δεν ξέρω αν μπορεί να ξεφύγει από εδώ. Τρέχει με τον κόσμο μακριά. Blue card! Pull out the blue cards, όπως έλεγε και ο Trick του G. Αλλά ανεβαίνουν στον Chovy. Αυτός είναι μέσα στο κλουβί. Θα γυρίσουν και στον Canyon. 5 άτομα στο mid τους κυνηγάνε όλους. 5 άτομα έχουν φέρει. Πρέπει να είναι αρκετά, παιδιά. Το ανέβασμα της T1 για να παίξει το play. Έχουμε αυτόματο φω.
Για, δείτε εδώ, τρομερό rotate όμως από παντού. Εδώ ο Canyon κόβεται, σαν να πατάει φρένο, σαν να τελειώνει το range. Το arrow πάνω στο stun δημιουργεί αρκετό χώρο ώστε να πιάσουν τον Τσόβι και να του κάνουν μπόλικο damage. Ακόμα και αν νιώθεις ότι ξεφεύγει, εδώ ο Τσόβι δεν πηγαίνει στο tower του, πιστεύει ότι μπορεί να παίξει. Αλλά ο Doran στο flank, ο Keria έχει ανέβει και αυτός μπορεί να δώσει το heal για να πάρουν movement speed. Φλασάρει ο Faker μέσα από τον τοίχο. Νόμιζες ότι είμαστε μόνοι μας, λέει. Σκέψτε το πάλι. Δεν ξέρω γιατί το φρέναρε το δεν νομίζω ότι χρειαζόταν να το φρενάρει. Αλλά αυτός κάτι θα ξέρει, το trade δεν βγαίνει έτσι κι αλλιώς. Οπότε διαφορά στο mid τώρα δεν υπάρχει. Αλλά έχεις πολύ καλή διαφορά στην As. 400 gold στην As. Ulti στο botlane για να παίξει στο dive. Είναι λίγο επικίνδυνο, αλλά είναι και ο Ζινζάο κοντά. Ξέρεις ότι η As δεν έχει flash, οπότε εδώ μπορεί να ρισκάρεις κάτι παραπάνω. Βέβαια, ο Ruler είναι ο μόνος ζωντανός. Πηδάει μέσα χάρη τον dash του. Υπάρχει το true shot barrage τώρα για να παίξει το ulti και να κάνει damage. Το κάνει στον fake, θα πάρει σίγουρα ένα kill, θα πάρει 2 kill. Μπαίνει μέσα ο Τσόβι, μπορεί να πάρει κι άλλο kill. Μετά υπάρχουν τα cooldowns από τη Lulu για να το σώσουνε. Teleport από τη D1, 5 άτομα κάτω. Αλλά έχουν σκάσει και με τον King. Και τώρα ο Doran δεν έχει flash. Ψήνεται σιγά σιγά όμως το damage φέρεται να μην είναι και τώρα ο Renekton είναι παντοδύναμος. Παιδιά, αυτός ο Renekton μπορεί να κάνει σε λίγο slice dice και να πάρει το kill, αλλά από ό,τι φαίνεται ο Ruler είναι αυτός όπου μπαίνει μέσα στο τέλος. Και τα ξαδέρφια μπορεί να κατέβηκαν για άλλη μια φορά. Αλλά στο τέλος το dive, σε δεύτερο χρόνο θέλεις να φας τους πάντες. Και φεύγεις λίγο με άδεια τα χέρια. Τώρα η Ρούλα είναι πλούσια. Τι έγινε? Πήγες, έκαψες πάρα πολλά στη Seraphine και εδώ δείτε το ulti του Ruler. Πετυχαίνει και τους δύο. Το tower είναι αρκετό για να πάρει το kill. Οπότε εδώ πληρώνεται ο Ruler και μπορεί να γίνονται και τα δύο TPs. Αλλά ο Renekton είναι πολύ πιο δυνατός αυτή τη στιγμή. Έχει Stride Breaker. Δείτε εδώ, πατάει Stride Breaker, πετυχαίνει και τη Lulu. Την κρατάει σε ένα πολύ καλό σημείο. Η Ρούλα πηδάει για να μπει μέσα και όντως πήρε 4 kills. Ήταν 400 gold πίσω, είναι 760 gold μπροστά. Κοίτα, τουλάχιστον παίζουν έτσι. Δεν έχουμε AFK και ιστορίες, έχουμε παιχνίδι. I like how you keep mentioning, Chovy on the roam. We've seen so many times against the TF. Ρε, με την T1 δεν περιμένεις ποτέ ήρεμο παιχνίδι. Γιατί αν βλέπετε, η T1 φορσάρει. Η Genji τι έχει φορσάρει? Η T1 φορσάρε bot, η T1 φορσάρε mid, η T1 φορσάρε bot πάλι. Και απλά οι Genji απαντάνε, έχουν πολύ καλές απαντήσεις. A little bit extra range and really has been helping out in both of the side lane plays. Ειδικά ο Τσόβι ακόμα δεν πάει Rocket Belt. Βλέπω ότι έχει μία μάσκα. Έχει πάει και τις Tenacity Boots. Οπότε θα πάρει το Magic Resist από εκεί. Θέλω να δω πώς θα το παίξει. Έχω μία μεγάλη απορία να δω πώς θα παίξει το Rumble αργότερα. Θα το πείτε, ο ήταν στο bot. Φόρσαρα. Το πώς κατέληξε κρίνουμε εκ του ασφαλούς. Μου αρέσει τον ο Τσόβι πάντως στην unlock. Παιδιά, θυμάστε πότε ο Τσόβι ήταν φοβερός? Όταν... Τα πάντα. Αλλά είχε ένα τρομερό μέτα όπου παίζανε όλοι τα AD carry mid και ο Τσόβι έπαιζε Zeri mid, Draven mid και έβγαζε τα πάντα. Μπορεί να παίξει κάθε pick, αυτό είναι το καλό του. Zero stack Dark Seal, just a catalyst and the completed boots. He himself doesn't have that much power. It's very much around the setup. And it feels και το counterpick στο top έχει το counterpick. Η απάντηση στο top, δεν έπαιξα Rumble vs Yorick, έπαιξα Renekton vs Yorick. Ο Renekton τώρα είναι ένα level μπροστά, έχοντας κλείσει το quest βέβαια. Ο Doran δεν έχει κλείσει ακόμα το quest. Αλλά βλέπετε εδώ ότι υπάρχει μια δύναμη για τον κροκόδιλο. And you can see here in the top lane, King's got a level lead. He's got this massive gold lead as well. We know what has happened in the game, but also you do have to go back to the draft with the really nice objectives πολύ μονόπλευρα. 2 δράκι, 3 voids και βγαίνει το Herald σε 2 λεπτά. Ο Canyon μπορεί να έχει κάνει το clear. Και ο Canyon για το σημείο του παιχνιδιού που παίζουμε είναι παντοδύναμος. Η As κάνει damage στον Canyon. Ο Twisted Fate, ο Yorick. Ποιος κάνει damage σε αυτόν τον Skarner που έχει πάρει Steel Caps, πρώτο plasm και είναι level 10.
especially further on. Arrow, cleanse. Willa doesn't Δεν quite έχει cleanse, δεν έχει cleanse. Yeah, I mean, they're going pretty deep. Ρούλα πρέπει να είναι λίγο dead εδώ. Classic Ρούλα. Τον πιάνουνε πάνω στο midwave. Και ενώ Canyon, δείτε σε τι ωραία θέση ήταν για να κάνει το flank. Παιδιά, δεν είχε cleanse για 5 δεύτερα. Κάμερα μου έκλεισε για κάποιο λόγο. What? Κάμερα μου έκλεισε μόνη της! What the fuck? Another kill for Pays actually puts him ahead of his counterpart. Yeah, we actually have the exact timer from production. Cleanse was 6 seconds away, so unlucky, I guess, Ruler. Bro, γιατί έκλεισε? Really good timers. I think sometimes, you know, if it was a one-up, you know, if this happens to solo queue, you can like maybe it was just lucky. But when it happens with pro teams so frequently, and T1 in particular, definitely feels calculated, able to find this angle onto Ruler, and it must be frustrating from his point of view. I feel like in that scenario, you do hit the cleanse button, and you're like, man, because it's almost lit up. Να ξαναχαλάσει, νιώθω ότι κάτι έχει σήμερα. Όλα χάλασαν ρε παιδιά, χθες το PC μου δεν άνοιγε, είχα πάθει τρελό τσότσο. Anyway, θα σας πω μετά, θα σας πω μετά, πάμε να δούμε το game. Just to kind of equalize the goal. And I mean, this Ashe, especially with the Lulu, is going to be very strong in this game. They're going to need him to be strong because he will be. Γιατί παίζει TF, μα πολλοί προσπαθούν να παίξουν TF και δεν βγαίνει. Και ξαναλέω και ο Showmaker έχει παίξει TF και έχει πάει χάλια. You know, Rumble being an AP bruiser, the Skarn obviously very tanky, the Renekton as well. You're going to need Pays to shred through them. Ο Ruler μέχρι τώρα θα πω ότι έχει απλά πληρωθεί για τις ενέργειες της ομάδας του. Ότι έχει παίξει πολύ καλά η Genji και ο Ruler έχει πάρει μερικά πράγματα από αυτό. Δεν με έχει ενθουσιάσει ακόμα το πώς έχει παίξει η Ρούλα. Δεν συμφωνείτε. Έχει η Καρίνα, παιδιά, τρομερά βίντεο, τρομερά βίντεο. Κι άλλο objective στην Genji, τι γίνεται? Genji have just had a complete monopoly on these neutral objectives. Yeah, like it's not a game-breaking lead that they have, but it's a very comfortable one when they're just able to take everything on the map, and of course the Renekton is very fed. And yeah, just quieting things down. I think we are going to have a fight here for this next Drake. Πρέπει κάπου να παλέψουν, γιατί και το Soul είναι πάρα πολύ καλό. Τώρα έδωσε στο Herald. Ο Herald θα χρησιμοποιηθεί σαν μεγάλο όπλο στο επόμενο fight, ώστε να μπορέσει η Genji να πάρει το Soul Point. Και αν δούμε λίγο τα spikes, η Genji θέλει ο Ruler να κλείσει το Mana Mune και είναι ψηλό OK. Εγώ θα λέγω ότι είναι ψηλό OK. Και οι δύο ομάδες έχουν πολύ παρόμοια items. Η μόνη διαφορά, δεν έχει μπότες ο Doran. Δεν κάνει τις απλές μπότες. Ο King είναι γρήγορος ο Faker, έχει άσπρες μπότες αναβαθμισμένες. Αλλά αυτός ο Renekton θα πονέσει. Είναι πάρα πολύ σκληρό καρύδι για να πεθάνει. Εδώ πως λείπει damage από τους T1 μέχρι το επόμενο item της Ashe. Αν και η Ashe έχει δύο items Lulu με sensor, όπου είναι πάρα πολύ καλό, αλλά αυτό τι σημαίνει δεν έχει cleanse. Αν φάει ένα CC η Ashe, είναι dead. Δεν έχει φάει buff, όχι, απλά είναι δυνατός γενικά. Είναι ένα πολύ δυνατό personage. Αν είσαι κίνητρο πάρεις το σπίτι για Sterax, νομίζω πως ναι. Damage έχει η ομάδα σου, θα πω εγώ, με αυτό που έχουν αντίπαλοι. Wait, απλά το παίζουνε, οι T1 απλά φορσάρουνε. Πήρανε. Άρα να παίξουν το fight, μπαίνει μέσα ο Renekton. Βέβαια η Seraphine μου για κάποιο λόγο δεν κάνει ulti. Τώρα θα ultάρει για να πιάσει δύο άτομα. Θα πιάσουν και τον Honor, όχι θα φλασάρει. Παιδιά έχουν χάσει όλα τα flash σχεδόν. 3 flash κάτω του, το μόνο flash που έχουν είναι το Pace, αλλά πήραν το Δράκο για ένα kill. Όμως, τώρα τους πολιορκούν. Αν ρίξουν το Herald, μπορούν να πάρουν το Tower χωρίς πολλά προβλήματα και νομίζω αυτό περιμένουνε. Έχουν ρίξει το Herald, είμαι τρελός. Flash stun! Τι κάνει ο Renekton, εδώ νομίζω ότι ο King τρόλαρε. Αλλά βέβαια φλασάρουν πάνω στον Pace. Αν πεθάνει ο Pace, είπαμε ότι έχουν πολύ μεγάλο θέμα. Τον κυνηγάνε όλοι. Ο Pace είναι ακόμα θάνατος και μπορεί να παίξει άπειρα όταν ξαναπάρει και μερικά kills. Αλλά ο Ruler θα το πάρει το κιλάκι. Νιώθω πως βιάζεται καν πάρα πολύ. Το Herald που το έβαλαν. Το Herald είναι mid. Είναι mid. Και δεν πήρε καν το tower.
Και εδώ είναι καλό το force, ότι παίρνεις το δράκο. Είναι δυνατό, είναι δυνατό. Αλλά στο τέλος δεν μπορείς να παίξεις το fight, δεν υπάρχει περίπτωση να παίξεις το fight. Βλέπεις flash δεξιά και αριστερά για να ξεφύγουνε. Και νιώθω ότι ο King βιάζεται λίγο. Αν ο King μπει μαζί με τον Canyon κερδίζουνε, γιατί κάνουν και οι δύο flash και δεν υπάρχει counterplay. Αλλά ο King μπαίνει πρώτος μόνος του. Αλλά στο τέλος εντάξει δεν μπορώ να πω ότι το fight δεν δουλεύει. Όμως η As είναι fed. Και η As είναι πάρα πολύ fed. Πήρε για αυτή τα κιλάκια της. Το βλέπετε ότι παρότι ότι ο άλλος έχει 6 kills και κερδίζουνε 375 gold πίσω. Ο Canyon έβγαλε Randuins. Παίζει και Άγιος ο Θεός, παιδιά. Παίζει και Άγιος ο Θεός. Αν μπορεί να κάνει τα πάντα αυτό το παιδί, κερδίζει τη one. Wild Growth για το knock-up. Φοβάσαι ότι θα φας το ulti του Skarner, θα σου κάνει impale, θα στραβήξει πίσω και τα λέγαμε. Navigate their way through it. It's Genji with the gold lead. Yes, T1 stopped them from getting that dragon, stopped the dragon stacking towards the soul. But Genji feels like they really have the pressure right now, and a lot of the champions spiking super Ανεβαίνουν για να hard κάνουν right dive στον now. Faker. Ο Canyon απλά αγνοεί το tower, δείτε εδώ. Τον έπιασε, τον πήγε στον τοίχο. Αντίο Faker. Αντίο Faker ο Canyon, δείτε πόσο HP έχασε. Δεν τον ενδιαφέρει καν, απλά μπορεί να κάνει dive. Είναι πάρα πολύ tanky. The Twisted Fate, he'd already used the stun card onto the Rumble, didn't have any way of preventing Αλλά είναι στο δράκο. Δεν φοβάσαι ότι ο επόμενος είναι Soul. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη βοήθεια τουλάχιστον για τη D1. Αν θελήσει να φτάσει μέχρι το σημείο που... Ο Paze ήδη έχει 3 items. Στο 20, παιδιά, έχει στο 20 3 items. Καταλαβαίνετε πόσο fed είναι. Πολύ επικίνδυνος, αν δεν πιαστεί. Και ο Dominix πήγε για να κατεβάσει τα heals. Θέλει να παίξει γύρω από τη Seraphine. Έχουν ήδη ένα heal reduction πάνω στον Doran. Και σου λέει είμαι ο μόνος που κάνει damage, οι υπόλοιποι μπορεί να μην βαρέσουν καν. Πρέπει να τους μειώσω τα heals, αλλιώς δεν κάνω damage ποτέ. Σέβομαι. Yeah, it feels a little bit like deja vu, especially with ruler backing. You might be able to pick up an item 3 items Canyon. Είναι Canyon game αυτό, παιδιά. Είναι πάρα πολύ καλό Canyon game το συγκεκριμένο. Δείτε τώρα τι φοράει, τι μπορεί να κάνει. Αυτό το bundle pipes δίνει attack speed και στο Rumble ακόμα. Hello Hungry Panda με το Rage. Hello boys, καλημέρα. Μπήκατε στο καλύτερο σημείο, έτσι. Μπήκατε στο καλύτερο σημείο. Βλέπουμε T1 vs Genji. Που είναι το καλύτερο παιχνίδι του LCK και έχουμε και Rumble Mid, οπότε δεν ξέρω. Καθίστε αναπαυτικά, απολαύστε. Thank you Hungry. Ένα mod. Έχω mod. Τους κάνει damage από τη one να πεθάνει ο Paze. Κανένα damage. Δυστυχώς είναι μόνο Paze. Το team comp που έχει τη One θέλει να παίξει αργά. Όποτε έχεις Twisted Fate As, θες να παίξεις λίγο έτσι αργά με τον κάνεις poke slow, να κάνεις space τον αντίπαλο να μην σε βαράει. Τώρα όμως επειδή είσαι πίσω, ο αντίπαλος απλά αγνοεί το damage που κάνει στην αρχή και τρέχει πάνω σου. Μπες στο φρένο, παιδιά, είναι όποιος πάρει 2. Ακόμα είμαστε στο regular season. Αυτός ο δράκος έφυγε. Δεν προσπαθούν καν να κάνουν contest. Βλέπετε ότι όλοι είναι position στο top. Και έχουν αργήσει ήδη να το ξεκινήσουν οι Genji. Μήπως πάνε Baron εδώ οι T1. Αλλά δεν μπορούν καν να πάνε Baron γιατί δεν ξέρουν τι vision παίζει. Ανεβαίνουν για να τιμωρήσουν τον King. Ulti από τον Ezreal, βλέπετε, τσεκάρει λίγο τι γίνεται. Σου λέει, οκ, είμαστε καθαροί, πετυχαίνει και το wave στο top. Καλό θα ήταν κι αυτό. Αλλά soul point, οπότε τώρα οι T1 έχουν το χρονόμετρο, παιδιά. Τώρα οι T1 έχουν 5 λεπτά να παίξουν League of Legends. Oh shit! Τσόβι φλασάρις, έχει ghost το Τσόβι, πες να τον πιάνει. Solo bolo, άξιζε, εγώ το πω όχι.
Εγώ θα πω ότι αυτό το flash από τον Chovy μπορεί και να μην άξιζε στο τέλος, αλλά στέλνει ένα μήνυμα. Και ήταν ήδη εκτός, το tower το έχεις πάρει ήδη, recalls θα κάνεις μετά από αυτό. Οπότε ήταν για να στείλει ένα μήνυμα. Βέβαια, επειδή κάνει τα summoners του τώρα, θα έχει τα summoners για τον Δράκο. Ή οριακά με τον Δράκο, δηλαδή θα βγει ο Δράκος, θα στολάρουν λίγο οι Genji, θα βγουν τα summoners. Άξιζε επειδή είναι ο Faker. Άξιζε επειδή είναι ο Faker. Γεωμετρικός νομίζω είπε, όχι I'll look for the kill. Έχουμε κι άλλο fight. Ο Canyon δείτε πόση ώρα κρατάει. Θα φλασάρει. Ο Paze ακόμα και με το πόσο tanky ο Canyon κάνει πάρα πολύ damage. Μαζεύουν το Xin Zhao, θέλουν να πάρουν το kill πριν μπορέσει να κουνηθεί και μετά μπορούν μέσα το σκοτώνουνε. King θα φλασάρει, μπορεί να πάρει το flash του Keria. Το slow από τον Paze βοηθάει πάρα πολύ και ο Keria μπορεί να πάρει το portal. Φεύγει για άλλους γαλαξίες, αλλά ο Chovy θέλει να πάει μαζί του. Λέει, πιστεύεις δεν θα σε κυνηγήσω. Equalizer. Είναι Baron. Νομίζω είναι Baron. Είναι σίγουρα Baron, δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Teleport. Γιατί έρχεται, τι μπορεί να κάνει. Ποιο είναι το play εδώ. Δεν ξέρω. Ο Paze δεν έχει flash. Απλά πάρει για να πεθάνουν. Ο Paze το παίζει. Αλλά δεν σκοτώνει, ο Faker πιάνεται και είναι 100% νεκρός. Ενώ ο Doran πάνω από τον τοίχο δεν έχει flash. Παραλίγο να φάει τη ρούλα. Πέταξε τα γκουλάκια. Το γκουλάκι το τελευταίο θα το σκοτώσει. Ο Canyon όμως είναι πραγματικά τέρας. Στο τέλος θα πάρει και αυτό το kill. Παιδιά, εδώ το game σιγά σιγά παίρνει το δρόμο του. Καλό fight. Δυστυχώς αυτό εδώ το άτομο δεν είναι ο στόχος. Παιδιά, δεν είναι ο στόχος. Μόλις ο Paze έχασε flash, νιώθω ότι είναι σαν το χθεσινό game που έπαιζε ο Smash. Ήταν ο μόνος που έπαιζε και μόλις έχανε το flash του, το game τελείωνε. Σε αυτό το game ένα μπράβο στον Pazearo, παιδιά. Ο Pazearos έχει παίξει League of Legends. The ghoul nearly kills Ruler, but he shifts away. And then here, Doran puts down the ghoulie wall, and Canyon's like, I'm playing Skarner. I can just walk through it. Yeah. Το άλλος είναι κτίνο. Ο άλλος είναι 4 items και έβγαλε και αμυντικό αντικείμενο για το AD carry του. Το Arrow εδώ δεν μπορεί να πετύχει τον Ruler γιατί έχει cleanse, οπότε ναι, θα το βγάλει κατευθείαν. Θα δούμε σήμερα G2 vs KC, θα δούμε. Σήμερα θα δούμε. Τι flash έχουνε, κανείς δεν έχει flash μέσα στο game. Ο μόνος που έχει flash είναι ο Honor, 9 flash κάτω. Πλησιάζει στο Infinity έτσι σιγά σιγά ο Paze, που θα είναι το μεγαλύτερο damage spike που μπορεί να πάρει. Εδώ μπορεί ο Chovy να ρίξει ξερό equalizer στο wave για να πάρουν το tower. Τώρα απλά τανκάρουν το tower. Το Arrow πέφτει, το Cleanse δεν χρησιμοποιείται. Να το equalizer που λέγαμε μπαίνει μέσα ο Chovy. Χρησιμοποιούν τον Chovy για το charm και τους μαζεύουν πίσω! Τι παίξανε φίλε, ο άλλος κάνει equalizer. Δασάρει με το Rocket Belt, δίνει range στο ulti Seraphine και ο άλλος τους σαρπάζει από το ulti Seraphine και τους φέρνει μέσα από τον τοίχο. GG, clean. Πάρα πολύ ωραίο gameplay. Genji στο 27. Ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι από αυτούς με το Rumble Mid. Παίρνουν το 1-0 και τώρα 81. Να καλούνται να μας δείξουν ότι έχουν και κάτι να δείξουνε. Κάτι ακόμα. Skin Meister 2 χρόνια. Welcome to Jungle. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για 2 χρόνια στήριξης, αγάπης και θαλπορής. Είχε σε τρομερό stream. Genji προηγούνται με 1-0. Το draft έχει πάρει το δρόμο του. Και εδώ οι T1 πρέπει να λοκάρουν κάτι. Θα πικάρουνε ορνάκι. And honestly, with the ornaments being able to be given out to your teammates, even a bit of extra scaling there. And now Genji is this scenario where Chovy just
denies Πάλι όπου κολλάει. the Annie himself? Could he just go the Aurora expecting the Annie? Could he even just go Annie Wukong. Annie Wukong's really strong. And it denies the Annie away Δεν from θέλουν να κάνουν Faker. Pantheon. I think it's pretty heads up to take it away. Άνι Wukong, το κλασικό κόμπο. Το οποίο έχουμε αγαπήσει και έχουμε δει πόσες φορές, πραγματικά έχουμε δει πόσες φορές. It We would have not be seen such a Ωραία, ο catchy Τσόβι pick απλά pace. πηγαίνει blind Annie, Faker, τι έχεις I να πεις think γι' Annie αυτό. Wukong is what we'd expect, and they do go through with it. This was kind of the duo that Μου αρέσει το draft στη One. the, Okay, μου αρέσει το draft στη like the One. Rise groups. Μου αρέσει. Rise group in particular, but both Yeah. groups saw a lot of success from this last year. They will commit to Και this. that game, And now δύο. what is Faker going to take? Ideally, I mean, Aurora T1. is what you typically expect into Annie, but instead looking towards the Και Anivia. θα Anivia, είναι I feel like, φωτιά very good versus into πάγος. A Song of Sion Ice and Fire. at disrupting him. Πάμε But predictions. so hard to team fight on Είναι η στιγμή σας. Λοιπόν, φύγαμε στο Rift. Here we go. Game number 2 of match 6-7. Άντε πάλι με το Match 6-7. Of Να course, το πούμε Saturday πάλι. Showdown, very deserving of such a honor to be match number 6-7. You think they planned it? What? You think they planned it? Yes. They're like T1 vs Genji, Saturday Showdown. We'll just ensure that it's a specific match number. Definitely. Πάντως το Yeah. All plans. το Anivia είναι ωραίο στο Annie, δεν είναι κακό. Τι είναι η mobile, της βάζεις I τείχο, just έχεις hope παραπάνω it's not a range με το 2-0. stun. You know, we almost had the Προσπαθούν να full τρεϊντάρουν ένας 2-0 electric και ο άλλος lead dead last touch, week. αλλά ο ένας έχει αυγό, ο άλλος And όχι. then QMDRX won a game against Hamalife Esports. Σε οποιαδήποτε περίπτωση, ένας that's για έναν, their τα hopes, προβλήματα yeah. μεγαλώνουνε. And that was good. That was good, but we almost got, you know, a full only 20 matches or games rather. We've already had one best of 3 go 3. That was also QMDRX Θα του πάρει το αυγό. against Οκ. KT. As Faker Δεν does this very περίμενα often να του with πάρει his το αυγό Nivea τόσο plays γρήγορα. ultra aggressive Δεν θα and πω utilizes ψέματα, the egg as αλλά kind of εδώ a παίρνουν second level health bar. 2 και το heal θα καεί για να πάρουν movement Steel's speed gonna be ώστε να μην used τους here πιάσει to το get away from binding. the binding. As Φλασάρει Same goes μέσω Faker, Faker, gonna φλασάρει get the μακριά ο flash out of Chovy. Jovi. Yeah. Οπότε εδώ τα flash ανταλλάζονται, το binding δεν πετυχαίνει, είναι ακόμα level 1. Παιδιά, οι Genji θέλουν να πάρουν αυτό το minion εδώ και πάρα πολύ ώρα για να πάρουν level. You can see Carrier and Και Ace τους are pretty έδειξαν good job already of having the άπειρα pressure aggressive, here. δείτε τα HPs. This is a matchup with the Karma. Και το βλέπεις ότι η μία ομάδα είναι full HP και η άλλη ζορίζεται με το μισό So της. clean, dodging away from the cues Slow. from the Karma. Octap. I feel like it's one of those things where the skill shots of both. Και βλέπουμε τα I mean, the tanks να main παίζουν thing κομμάτια. is Όλοι the- παίζουν ξύλο. Like the E from the Lux. Όλοι and παίζουν the Q from ξύλο. the Karma are so easy to land. Της δείχνει that το you αυγό. dodge them. 4-5 λεπτά. The 4-5 το opposition ξανά can just συνέχεια. get so much 4. pressure in return. Εδώ ο Τσόβι And κινδυνεύει. Carrier's been doing a pretty good job Έχει with πάρει that. κάτι χαμπάρι Will και ο also Owner go ξοδεύει fast. πάρα πολύ ώρα. One wall could kill Jovi here as the Ο sun nice comes stun in. από τον Faker και ο There's the Τσόβι είναι shot dead. save. Δεν μπορεί να One ξεφύγει stun από and αυτό. others. First That blood is για τον not Owner. the first blood Το set είπαμε, up το very flash για nicely in the flash. lane. Beautifully Είχε set up λόγους by που το Faker, έκανε. not just Αυτός on ο this τείχος βάζει wall πάρα stun πολύ here, μεγάλο. but also winning the flash earlier allows Oda to Ήταν make his way πολύ in σωστός τείχος and τον clean Kobe. up this kill. So good start here for the mid jungle of T1. Yeah, as I was saying, Το we'll look game on the ξεκινάει cleanse με το here. δεξί, Not as γιατί much εδώ power αν in δεν έβγαινε το trades, play από το Lee Sin, but we'll be able to get him out of the CC later if needed. That wall, Chovy's pathing looks so weird there. σαν να κόλλησε λίγο μέσα στον τοίχο ήτανε. Not sure quite what happened there. Looked Ο like he τείχος was ήταν πάντα trying τόσο μεγάλος level 1. his character was trying to decide which way to go. Yeah, it almost looked like he got stuck in the wall for a moment. Yeah, like he got frozen. Για το Which thematically καλό των makes sense. Genji κάνει double Typically, scuttle. Ναι, though, κάνει double scuttle. fight Μπορεί να types γυρίσει μετά against στα ice type. Raptors του. Do you think Άσχημα. Anivia ever thinks of herself as like a Elsa type? Νομίζω ότι κανείς τους δεν είναι πραγματικά άσχημα. Στο bot θα υπάρξει you've seen διαφορά, είναι το Frozen, μόνο right? σίγουρο. Yes, I've seen Frozen. Have you seen Frozen too? Actually, no, I haven't. What? You've seen Frozen too? Yeah. I think I even saw it in theater. Let's fair touch, Άννη, πώς μας φαίνεται. Okay, Είναι ωραίο με την okay, αρκούδα but μετά super που το fun. κάνει Yeah. συνέχεια burn. No, I see how it is. Αυτό της That's Malignance. my favorite character. Αλλά η δύναμη του Electric και του στο early game είναι μεγάλη. I don't know. I'm kind of Like Olaf from League of I'm Legends. pretty basic when it comes Εδώ to Faker, like, αστοχή favorite τα characters. stance. I don't know. I don't have to go for like the big brain base guy, you know. Θα where it's πετύχω like, μετά και yeah, δεν if θα το you like περιμένει. him, you're really cool. I don't know. I just like the funny little snowman. No, I'm okay with that. You're okay to like the funny little snowman. Πρέπει να σκεφτούμε και πόση δύναμη θα βγάλει μετά στο παιχνίδι Luxed, γιατί το Lux Karma, σαν matchup, είναι λίγο περίεργο. OMG. Wow. Ότι η Karma αργότερα απλά πατάει μάντρα ε και η ομάδα σου είναι τιτάνες. Απλά τρέχουν αυτοί, έχουν δράστες ασπίδες. Lux damage δεν θα κάνει αρκετό. Το Lux είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο Wait, you've skill never shot. seen Cars? Yeah, we had this discussion on. I was like, you know what? I was in such disbelief that I was like, no way, it couldn't have been Brendan.
Yeah, that's crazy. You've seen Frozen 2 and you haven't seen Cars? Come on, bro. You know, my Στο top, son, ο he's King about ξυλιάζει εδώ και 8 πάρα years πολύ old. ώρα. He just got a Cars t-shirt. It's got Lightning McQueen on it. Αλλά τώρα I know τι, his θα name. κάτσουμε να βλέπουμε Oh, πώς you ξυλιάζονται. name because of the Είναι αυτό το t-shirt? ενδιαφέρον. Yeah. Μπορούμε να κάνουμε ένα Well, fight στην άλλη πλευρά first του from map. you telling me his name, Μπορούμε and να then πάρουμε I level saw it, 6 I'm στους like, yeah, junglers yeah, και να that's πολεμήσουμε. him, that's Μπορεί the και real όχι. name. Θέλω ακόμα ώρα. Ο Honor It's a πετυχαίνει very το Sonic Wave. t-shirt. I'm sure. Big fan. Αλλά εδώ ποιος παίζει, το Scuttle βγαίνει top. If you're a big Okay, fan, εδώ you υπάρχει ο would've watched Δράκος, the το film, καταλαβαίνω. but, Αλλά και οι you know. δύο χορεύουνε. Been pretty slow early game so far, other than that one kill in the mid lane. Yeah, so G-Sun also hasn't watched Cars. Ζέτησαν scaling 80 mid στο competitive. Maybe Αυτό το Cars πάτσο είναι legit isn't το πιο as δυνατό champion. prolific as you imagined. Και μετά παίρνεις ένα exhaust. Maybe not everybody has seen Cars. Ζέτ είναι σπαστικός, είναι σπαστικός. I think most Αλλά το έχουμε δει στο competitive και ο leader που το έχει παίξει ζορίζεται σε πάρα πολλά σημεία. Καλό damage, αλλά δεν ξέρω αν σκοτώνεις εδώ με το death touch ακόμα. He's still Oh, gonna get away actually, though. it just came up now. So Κάποιο από τους now we just δύο. have, like, Με το πώς πάει το the LCK, safety there. Dragon up ο and μόνος available, που but it is κινδυνεύει στα Hextech, μάτια which I μου always feel είναι like you see the KT Hextech αν dragon, συνεχίσει like, και το oh, Larry Games. Hextech soul. Αλλά δεν νομίζω, Bit δεν νομίζω. unfortunate. Yeah. Actually, Faker go on the electrocute. We've seen some. I feel like we saw a little bit of Deathfire touch first with Anivia when it came out, and then we saw them move back to Στον bot electrocute. δημιουργήσε ομάδος διαφορά, 300 Jovi gold does μόνοι have τους. the electrocute, Ωπ, εδώ though. smite το Sorry, έχει ο the Canyon. Deathfire touch. So Punch has been. You know what I find really difficult is we have Deathfire touch and Blackfire torch, Δεν and θέλω να they've τον both μπεϊτάρει. been things, and I keep second guessing which one it is, and which one I'm saying. I have not heard you say it incorrectly yet, so. But I say think every you're time I kind of- say it, I'm like, was that the right way? Is it Blackfire touch? And Αλλά Deathfire- είμαστε αρκετά. Δηλαδή, σε σχέση με το προηγούμενο game, No. μας κακοέμαθαν λίγο. Well, It's not. So your Με second αυτά που guessing is έκαναν. Τώρα working. μας έχουν βάλει λίγο. You're doing a great job, Box. thank you. As your iced tea Ένα said, πολύ πιο you're αργό gonna get a lot of παιχνίδι. compliments today. Wow, it's coming true. So I'm trying to make it happen. Yeah, are we just going back to tank versus tank? Όπου in τα the top top lane? I βαριούνται, don't στο think mid lane so, είχαμε λίγο but- δράση στην αρχή. Ο Sion's Τσόβι been πήγε super άσπρες successful μπότες so πρώτο far item the για να παίξει LCK. versus Anivia. Win rates go Και βλέπετε great, βοηθάνε, like οκ. he's such Δηλαδή a αν είναι great λίγο bowler, λοκαρισμένος ο teams. παίκτης, είναι δύσκολο να But φάει a το lot of σπέλο από την times we see Anivia. him, it's like Το Jason Q της style. είναι αργό και με το movement speediani το dodgeάρει. Here, I feel like you actually just Στο command bot lane that είναι η παραπάνω scaling πρέσα. track top Το lane βλέπουμε. in kind. Με τον Okay, Kerry εδώ να very σκέφτεται να good. κάνει το flash. Το κάνει, πετυχαίνει! Θα πάρει το cleanse. Είναι flash για cleanse. Δεν ξέρω ποιος είναι ο σκοπός εδώ, γιατί πρέπει να δημιουργήσεις κι άλλο μετά. Αλλά θα τον πρεσάρεις πίσω, θα πάρεις το wave, η Caitlyn θα κάνει 500 gold καλύτερη αγορά. Ironic from the guy who was fired. Κοίτα, να πούμε κάτι. Αυτή τη στιγμή Interesting he would ο say Jin that. παίζει χωρίς Dorans. Παίζει χωρίς Dorans. Yeah, that's how determined he Άρα είναι was to get λογικό on να the χάνεται broadcast. early, He γιατί just τα left Dorans the items είναι παντοδύναμα από άποψη gold. Οκ, flash από τον Doran ώστε να πιάσει νωρίς το Yeah, κρυάρι. flash burn there. Δεν το πιάνει, φλασάρει και ο Τσόβι και εδώ ο Honor μπορεί να έχει ένα μικρό θεματάκι αν φάει knock-up. Και μετά τον κάνει predict το Canyon μέσα από τον τοίχο. Βέβαια, τον στέλνει. Όπα, ο Κέρια. Λέει και εγώ τι φταίω, λέει ο Κέρια. Γιατί εγώ δεν έχω flash. I feel like that's so wrong. Βρω! My jungler! And you just get a Wukong kicked into your face. Ήρθε να βοηθήσει. Και ο άλλος λέει, πα! Φάει το support. Τι ήταν αυτό? Δεν μπορεί να πει, αν πει θα φάει ξέρω ulti κατευθείαν. Έφαγε τελικά ξέρω ulti. Αλλά ο King δεν το σκέφτηκε πάρα πολύ. Γιατί μόλις φλάσταρε για να παίξει το 1v2 certifiable 1v2. Το να ξεφύγεις από εδώ φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. King! Προσπάθησες φίλο μου, όμως δεν πέτυχες. Το kill θα πάει στην Anivia. Keen could have just gotten out there. Ο King μπορούσε να ξεφύγει, απλά μπορούσε να κάνει ulti και να τον τριφτάρει. Αλλά ήθελε να γίνει λίγο greedy. Οπότε τώρα εντάξει, πουλάνε τον Kerry, συμβαίνουν αυτά, ομάδα είμαστε, μερικές φορές κάνουμε και λάθη. Αλλά παιδιά, ο Faker σε αυτό το game περνάει καλά. Του κάνουν το πρώτο gank, παίρνουν first blood, πηγαίνει στο top, παίρνει για άλλο kill. Είναι σε πολύ καλό σημείο ο Faker και δεν καίει και το flash του αυτή τη φορά. Οπότε παίζουν πάρα πολύ ώστε η Anivia να πληρωθεί και να παίξει το παιχνίδι. Κάνουμε back. Οπότε εδώ ο Jin χάνει μερικά minions, χάνει plates. Παντοδύναμο Luke Skate. Πλάκα πλάκα, αν είναι ένα καλό Luke Skate στο solo queue, πώς το κερδίζεις? Ποια είναι η στρατηγική σου? Πρέπει να τους κάνεις perma ganks.
Αλλά αν είναι καλό το Kate Lux, δεν μπορεί να φάει gank, ρε φίλε. Πώς το είπα. Ο Keria κάνει flank. Άρα να παίξουν το 2v2 όντως. Θέλουν να πιάσουν τον Duro ή τον Ruler, εδώ είναι η ιστορία. Δεν θα πιάσει κανένα από τους δύο. Θα πάρουν το flash βέβαια από τον Duro. Η κίνηση του Keria μπορεί να φάνηκε πάρα πολύ greedy, όμως δεν φαίνεται να κάνουν και damage Genji. Πέρασαν πολλές φάπες, δεν πήραν καν το barrier από τον Pace. Ο Pace φεύγει. Αλλά για άλλη μια φορά, παιδιά, ο Canyon κάνει παιχνίδι. Ξέρει η αρκούδα. Και πάει και τον κλείνει από την άλλη. Δείτε, ο Canyon μπαίνει στο red του. Παίζει επιθετικά. Δεν παίζει για να τον πιάσει. Keria είσαι dead. Keria είσαι dead. Τώρα ο Pace είναι κάτω από το tower. Βέβαια το wave είναι πολύ μακριά. Θα μπορούσε να τανκάρει η αρκούδα και να τον βουτήξουνε. Βάζουν την αρκούδα να τανκάρει για να περπατήσουν και ο Pace εδώ δεν θα δει πάρα πολύ φως. Το παίρνει ο Canyon. 3-0 η μαϊμού. Και σιγά σιγά... Ο Faker συνεχίζει να είναι καλά. Αλλά με έναν τόσο fed Wukong πρέπει να προσέχεις, παιδιά. Ο Wukong δεν είναι καν σε περίεργο σημείο. Πάμε εδώ, κάνει τον κλόνο του, τον Τζάρι μπαίνει μέσα, έχει flash. Αν χρειάζεται να κάνει flash μπορεί να το κάνει όποτε θέλει. Αν μπορούσες να τα αφήσεις. Έχουμε με τον Keria. Καλά, ο Keria τι έχει με τον αυτό. Μ' αρέσει όμως, μ' αρέσει. Το game σιγά σιγά παίρνει ρυθμούς. Gonna be very important, especially, you know, Owner got that first blood and was able to have a good impact very early on in the game, but the Wukong hits level 6 and all of a sudden Canyon is on the map. He's picking up objectives again, got that early Drake, the 3 grubs. Now Owner trying to make that lease in work for him as he is down in the bottom lane. We got a Wait, πάνε να κάνουν dive κάτω από τον περίγο γιατί γνωρίζουν ότι δεν υπάρχει το spin. Πάλι 5 άτομα! Το Hayate Army είναι πάλι από ό,τι φαίνεται στο bot lane. Μπαίνουν πάνω στον Durgar, πάρουν τον πρώτο kill. Όσο Canyon θα κικάρουν τον κλόνο. Ο Doran πιάνεται κάτω από το tower, το τρέχουνε. Κάνουνε soft rundown. Doran με 10 HP, παίρνουν πάνω στον Τσόβι. Ο Doran θα πετάνε, ο Ruler φέρεται να είναι safe. Πιάνουνε τον Τσόβι κάτω από το δικό του tower. Κάνει τις γες του φωτιές και μετά τρέχει μακριά. Αλλά Owner μπορεί να ακολουθήσει το Sonic και να πάρει το kill. Canyon περιμένει, μήπως και μπορεί να κάνει κάτι. Ο Canyon έφυγε, bro, τους πρόδωσε τελικά. Εντάξει. Το Army. Αυτό με το 5-man play που κάνουν ξανά και ξανά. Είναι η δεύτερη φορά που το βλέπουμε σήμερα. Κάτι που έχουμε πάρα πολύ καιρό να δούμε. Τώρα versus Sion το ακούω γιατί και ο Sion δεν μπορεί να πάρει πολλά. Αν και εδώ ξεκίνησε πολύ λάθος το fight. Ο Owner θα κλωτσίσει τον κλόνο. Αν θυμάμαι καλά. Μπαίνει και κλωτσάει τον κλόνο. Και ο Doran δεν πιάνει το ulti του. Αλλά το αριθμητικό πλεονέκτημα και το γεγονός ότι δεν έχουν τα ultis, okay. Ο Τσόβι δεν έχει ulti. Ο Wukong δεν έχει ulti, που είναι το πιο σημαντικό. Αν ο Wukong δεν έχει ulti, παίρνει 5 kill. Εγώ δεν έχω ίντερνετ από ό,τι φαίνεται. F. Όχι, τι γίνεται. Εγώ ακόμα εδώ είμαι τελικά. LCK! LCK! Περιμένετε, το ανοίγω στο YouTube. Τι έκανανε, έπεσε το stream τους. Κάποιο λόγο κόλλησε σε μένα το stream τους, οκ. I mean, Sion getting a little bit more farm in between turrets is like whatever. And you're really gonna enjoy that extra gold on the pays. Πρέπει να φύγει το chat, δώστε λίγα δεύτερα, θα το βάλω το chat. Does look like T1 wants to not get double Οκ, dragon. οκ. Δεν κόλλησαν, ναι, το Twitch τους πρέπει να είναι. Για δώσ' του 10-15 δεύτερα αρχή να φορτίσει το chat. Μόλις φορτίσει θα το κλείσω. Τι χάσαμε, χάσαμε κάτι. Δεν ήταν κανείς. Ο Ruler τώρα πάει να πεθάνει. Δεν έχει flash. Δεν μπορεί να ξεφύγει. Flash, κλωτσιά, dead. Ευχαριστώ. Τέλεια. We're back. Το τζινάκι πάντως συνεχίζει να είναι... Ο Wukong τι περιμένει. Βέβαια το ψηλιάστηκαν γιατί λένε ο Τσόβι παίζει πάρα πολύ μπροστά. Και τώρα ο Canyon
So T1 do get the Drake, φοβάσαι καθόλου ότι but μπορεί να not going to be συμβεί. the highest value. Might not Αυτό μου see λες. some gigantic plays over it as Canyon is still down here. Dorn very tanky. Now Keen is here. Geng κάνουν την Yeah, καλύτερη Owner and Carry are moving to cover απομίμηση this των situation. T1 εδώ, γιατί Dorn κατεβάζουν off όλη την HP, ομάδα quite σχεδόν frankly. κάτω. Ultimates Trying to για clear το the wave, wave, looks like, and ώστε να they μην χάσουν το knock up on tower. Ο Sion. King θα τανκάρει λίγο παραπάνω, αλλά And, well, the wave is cleared. So their goal at the end of the day is secured. Yeah, and Mission they can get successful. some alone time in the top lane. αν για να φέρεις to- ψηλός, είμαι, δεν το κάνω για να φαίνομαι. So need to answer that. Canyon looking for Pays, but Pays backs off pretty much at the perfect time. Πρώτο tower δεν έχει It's πέσει going to ακόμα. force the TP from Chovy Ωραία, αν πάρει πρώτο into tower the T1, top lane as Oh, a little bit mistimed there. Yeah. I think. fake! Αν πάρει πρώτο I think tower that's one T1, thing is είναι that καλό, γιατί θα πάρουν Everyone πάρα can't πολύ lane extra gold. the Θα πάρει 2.000 timing, even though the διαφορά. UTP's been out for a Αν το while, πάρουν οι it Geng, η definitely διαφορά feels κλείνει. Παρ' όλα αυτά, less επικίνδυνα. predictable. Εδώ έχω the Geng build ακόμα UTP. κάτω και βλέπουμε επιτέλους οι T1 να παίζουν objectives, κάτι που δεν κάνανε στο προηγούμενο I feel like game, that's κάτι που δεν good. κάνανε στο early game. I don't know. Αλλά τώρα και το Δράκο θα πάρουν, Shouldn't just be το like Herald free πιέζουν, food. οι Geng Although πάνε και να punishing πάρουν εδώ πέρα το that kill. Εγώ νομίζω ότι έγινε και dive αυτό. Doran is Το going to σπινιάρι, flash away, but the του knock-up κόβει το actually knock-up, comes μπαίνει down κάτω από το from the tower zone, and και ο T1 Doran going θα down πεθάνει by όπως και το slow tower by μαζί between του. the two members Οπότε of χάνει the το Geng. Herald, αλλά δείτε το gold. Still low from the earlier Is the play. gold? Sticks around. Or not the easiest target to die, but Τώρα. getting the Wukong early. Τώρα είναι followed even. by- Oh, Ruler δεν έχει cleanse! Doesn't miss. His owner goes in, Πέθανε. and he Δεν ξέρω από goes τι, αλλά out. πέθανε. Kill also does go over Γυρνάνε και να to φάνε τον East. Honor, όπου του πήραν το Herald, θα πεθάνει από το Towers όταν δεν κάνω Still λάθος. gonna Ο die. Κέρια τι κάνει! Area a little bit too passionate Ρο, for Κέρια Ryan, είσαι perhaps. μεθυσμένος σήμερα, αδερφέ μου. So now he is on the run, and you'd have to imagine that eventually he Ωραία, just παίρνει movement dies. speed, αλλά πεθαίνει από το Rocket Bell. Δεν ξέρω τι κάνανε. It Τι shows ακριβώς the κάνει τη classic One? feels like, I mean, is there a champion he wouldn't build Ο Rocket Κέρια Bell πήρε on? το Herald, που σημαίνει ότι ο Honor δεν μπορεί να ξεφύγει. Και μετά ο Κέρια για κάποιο λόγο θα πέσει στον τοίχο. Some others. So yeah, this Αν δεν είναι initial play αντιολεπτική, set είναι. up by Carrier really effectively with the Δυστυχώς είναι. binding here onto Ruler. Ωραία, The αυτό follow-ups there, ξεκινάει the καλά. comes Το in. kill το παίρνει με φάπα ο But then Pace. Carrier goes for Κάνουν the το Herald, stun. and I think the right play would have Ο been just Κέρια to μπαίνει kill μέσα, the αλλά tower. δεν Instead, πετυχαίνει το he's taking tower. the knock-up. Για κάποιο λόγο And πάει he στο ends up τοίχο. taking that tower hit that's ramped up into so much damage. I Αυτό think ήταν he λίγο just hit the σας. tower, Ήταν it λίγο bounced him σας. away, he had flash. I think he just lives. And they kill the turret. Sometimes, I mean, he got it anyway. The Herald Το tower dropped the έπεσε, turret γιατί το anyway, Herald, but I think αν το βαρέσει σε sometimes κοντινό τοίχο, be a ξαναβαράει little το bit tower. too creative with the Ου, plays τσάτ, he's trying to δείτε set τη up. διαφορά στα And ADs. we do see Carrier punished for it. Although now it's Ο 3-1 Πέιζαρος for κάνει Paze, πάλι 2,000 παιχνίδι. gold 3-1, for 2.000 2 μπροστά. carries. Ο Ruler Caitlyn δεν Lux, υπάρχει σε αυτό το game. obviously a strong 2v2, but the Jhin Οπότε combo Paze. also is. I feel like if you go in Jhin Βαλάς combo, ναι ή όχι, this γιατί spot όλοι οι carries υπόλοιποι not support, a good feeling mid, jungle, for dead Genji. even και μετά μία μικρή, definitely not what they εντάξει, wanted καλή to διαφορά happen στο when gold they, για τον try to Sion, make the όπου karma, έχει get το a nice pairing for it immediately. Even, you know, seeing the Randuins. Caitlyn Lux. Οπότε μειώνει το damage της Kate. written Και in η the Kate draft. ξαναλέω δεν φημίζεται ότι μπορεί να σκοτώσει και δεν πάει και LDR. And Πρέπει να πάει LDR τώρα αναγκαστικά για να Baker's κάνει just down damage. here trying to Wukong push Sion another αντίπαλοι. turret. Yeah, this is kind of what he does. Just playing a pushing champion, clearing waves, farming it up, trying to beat the team over. Genji are like, well, we're just going to push the top wave. And we might be in for a little bit of a slower mid game with this Chemtech soul Αλλά that δεν είναι does κακό come in. παιχνίδι. Δεν είναι κακό παιχνίδι. Yeah, I will say, you know, we Βλέπουμε often talk πάλι about τη the Ρούλα value όμως of να the κάνει Chemtech soul. underperform. There is some bulky tops, so you're going to get a decent amount of Από ό,τι value φταίει και το from pick, it. πας και το δίνεις Jhin. Like the Karma shields with it are pretty nice. Jhin δυστυχώς όταν Iron μένει shield πίσω, as ρε φίλε, well. καταλαβαίνετε. Είναι As you λίγο said, περίεργο και το έπαιξαν crazy γύρω από τον value. Jhin για να Don't τον just φύγει get it πίσω. all. Όπα, αυτό είναι πολύ μεγάλο play. Paze is trying to Ο like Paze είναι the έτοιμος, green flash and για us, flash. like, That was a good response from Paze. Σόβι, to εδώ πέρα save τι έπαθες, Zeke φίλε μου, there. Could be δαιμόνισες. dangerous. Would have been dangerous. Was dangerous. He would have just been dead. Αλλά ναι, το παίζει ο gets away Paze, from it, χάνει το with the flash flash. του, αλλά μπορεί και As I was αυτό να saying, ήταν Doran αυτό getting που his first θέλανε. tournament in, so Τώρα που ο Paze δεν έχει flash, expect to see ο those Sion flashes μαντέψτε out σε pretty ποιον soon. θα πηδήξει μόλις βρει την ευκαιρία. I mean, that's one thing with the XP boosting. Τας πάνω του, Lane. τον Really χτυπάς nice με to το warn. ulti, πατάς Get those Randuins. levels sooner rather than later. yeah. They don't see Ornn all that often. Αλλά μπορούν να τον You know, προστατεύσουν we στα just see χέρια τους. so much Sion. People always said, like, you Just know, when you gotta get espera. past level 18, the top lane, Yeah. people are like, oh, imagine if you could get, like, you could skill up your abilities in additional time. Imagine if Σόβι δεν Ornn έχει just δεύτερο got, item. like, Πω, started παιδιά, to get second γίνεται ο Ruler να είναι ornament, 2.000 so you can give somebody πίσω team a second ornament, how και να easy that πηγαίνει would be. Ghost Blade Rapid Fire Cannon. Then that champion would be pin banned every single game. I Brother, feel like we don't see a lot Brother, of what are we games where doing? we have our top laners actually hit level 20. δεν κερδίσεις That's έτσι. true. So- But I think the threat of it. I mean, to be fair, if you get to level 20 with an Ornn, I think you do pretty Σήμερα ναι, good. παιδιά, αυτό το I game think το κάνω he όρθιο needs στο that. επόμενο I καθεστώς. think you Είπαμε, have δεν a κάνουμε point, και πάντα but όρθιο it cast, would μην be crazy ξεφεύγουμε. to see.
Now, team setting up for this dragon. Canyon's already on it. And T1 are trying to push in. Προσπαθούν να παίξουν γύρω από τον base, μωρέ. Εδώ μπορεί να κάνει flash ulti αυτός. Και να πιάσει τον base και να του μπουν όλοι. Δείτε πόσο τανκάρει, παιδιά, το Sion! Αφού τανκάρει, φλασάρει μακριά, το έπαιξαν, τέλος. Αφού το έπαιξαν, τελείωσε. Βέβαια, μπαίνουν πάνω στα tanks. Και ο Geng στα tanks είναι άχρηστος. Προσπαθούν να κάνουν δράκο, Canyon είναι για το smite. Θα το πάρει με καλό σχετικά smite, δεν είναι και το καλύτερο. Ο Τσόβι περιμένει στον τοίχο, κάνουν στάν την ανίβη, την έχουν κάνει νόκα. Περιμένει όμως ο Canyon. Αυτός κάνει double spin πάνω στον base και μένει ακόμα. Μπορεί να πάρει το kill, αλλά ο base κάνει το δικό του κάτι. Ο Kin είναι ο μόνος που μπορεί να πάρει το kill πίσω με τον νόκα. Αυτό το πετύχει και μετά σκοτώνει. Είναι πάρα πολύ δυνατός ο Kin. Παιδιά, το Sion είναι άδικο, το αποφάσισα. Το Sion είναι άδικο, κάνει ό,τι γουστάρει στο game. Root, knocked up, αλλά μπορεί να κάνει flash την τελευταία στιγμή. Και πεθαίνει μόνο Canyon, όπου έκανε καταπληκτικό engage. Λέγα τάνκαρε! Για 10 δεύτερα, 5 άτομα να τον βαράνε. Και εκεί που λες ότι κέρδισαν, κοίτα, ο Τσόβι κάνει ένα πολύ clutch play εδώ. Τι εννοώ? Ότι εκείνη τρώει damage. Εδώ πόσο τρώει damage. Και λες ότι το φάει το χάσει, γιατί δείτε, καλεί την ulti ο Doran. Και ενώ καλεί την ulti, ο Τσόβι κάνει αυτό. Rocket Belt ulti, δεν τον αφήνει να πετύχει το κρυάρι. Οπότε κόβει την πίεση στο backline. Και μετά ο Τσόβι φαίνεται να πιάνεται. Βέβαια, είναι γρήγορος, τρέχει μακριά. Και το play έρχεται εδώ, όπου ο Faker κάνει το step up και ο Canyon πιάνει αυτό το knock-up. 2 φορές τον pace. Όλες πεθαίνει το fight, είναι μετά στην πλευρά των Genji. Το και ο Sion φεύγει με το μισό του HP. Έχει γίνει όλο αυτό και φεύγει και με πάρα πολύ gold. Teleport. Είναι η Άννη στο teleport. Θα βρουνε κάτι, τα blast cones είναι δυνατά, αλλά ο Τσόβι. Κόλλησα. Μπρο! Η κάμερα συνέχεια. Δεν ξέρω γιατί. At this point in time, so curious to see if they can deal with the Sion once the Caitlyn and the Anivia get some more items. As Canyon in a bit of a rough spot here, gonna get hit by the horn, or the horn, as now the kick does go down, but doesn't really Αρνείται να ανοίξει, παιδιά, δεν ανοίγει η κάμερα, θα μείνω έτσι. Yeah, Canyon able to disrupt that a lot with the ultimate, and there's not a ton of damage between Oda and Duran that take him out. That will become quite slippery. Also, Duro now has the Mikhails, went for the Echoes of Helia first, which has a lot of value in any skirmishes, but the Mikhails, I think, versus T1 composition is a ton of value. We also saw Faker go the Rod of Age's Seraphs, which it's completed now, and obviously both of them give... Oh, nearly got hit by the Mantra Q from Duro. Flashes away from that one. Δεν πειράζει, με βλέπετε, με βλέπετε. Has a lot of value. Δεν λέγει παραπάνω. But quite a slow build for an Anivia, and he's been really struggling to make the same impact compared to Chovy so far on this. To have the upgraded IE come through for Pays. And that's the thing, it's not a huge goal lead for Geng. Είναι σαν να σκέφτομαι, είναι σαν να σκέφτομαι. It's only 2-1 and it's a Chemtech soul anyway. This game is anything but over right now. And even though T1 obviously did have that unsuccessful fight around Dragon, which must have frustrated them, there's still a lot of potential for them to find favor going forwards. Λογικά πρέπει να φέρω τα άλλα καλώδια. Οπότε δεν θα φύγω τώρα στο game, θα μείνω έτσι, σαν να είμαι εκεί. Σαν να είμαι εκεί θα είναι, εντάξει, σαν να είμαι εκεί. Μετά θα φέρω τα καλώδια. Πρέπει να δούμε το game πρώτα και μετά εμένα. Ω, Τσόβι! Πετυχαίνει πάλι το stun, το ρουτάκι ακολουθεί, το damage φέρεται να είναι πολύ και ο Pace πέφτει κάτω. Γιατί εδώ είδατε τι έκανε ο Τσόβι. Εδώ το Τσόβι δεν έκανε flash ult, έκανε flash Q. Και δεν μπορείς να φύγεις από το flash Q. Το stun θα το φας, cleanse δεν έχεις, καμπάνα δεν έχεις ακόμα. Και ο Baron ξεκινάει, παιδιά, 4v5. Και δέχεται λίγο damage. Ο Duro παίζει πάνω του με το chain. Οι Lux σουλτάρει για να πάρουν vision. Οι Genji βγαίνουν από το πit για να παίξουν το fight. Το χέρι κάνει το δικό του flash μακριά και μετά ο Canyon κυνηγάει πάρα πολύ γρήγορα στον Τζάρι τα πάντα και μετά ο Kerry φέρεται να είναι λίγο νεκρός. Το θέμα είναι, πιάνεις και τους υπόλοιπους γιατί ο King κάνει flash slow πάνω στον Doran. Βέβαια, πιάνουνε και τον Faker.
Ο Κάνιον τον σηκώνει στον αέρα, τον τζάρει το stun και είναι έτοιμος να πάρει το αυγό. Με ένα ακόμα spell πηδάει πάνω στον αντίπαλό του, τον κάνει αυγουλάκι. Dead! Δεν μπορεί να φύγει από αυτό η Faker. Η Genji τώρα είναι 3.500 gold μπροστά. I think they can. Ona tries to get a ward down to threaten a steal, but it's going to be so difficult to approach against his composition. Βαρύ, βαρύ. We also have a control ward from Duro, so he can actually... Ο Duro τον έχει ψηλιαστεί, ξέρει πως κάτι παίζει εκεί. Δεν θα σε αφήσω ρε φίλε να μπεις μέσα στο pit. Δεν θα πάρει τον Baron, η Genji. Θα πάρουν και αυτό το objective λοιπόν. Αυτό με το τυπί και το αυγό, δεν ξέρω κατά πόσο είναι worth it, κατάλαβες, και να ξεφύγει εδώ αλλάζει κάτι. Θα πάρουν τον Drake, θα πάρουν τον Drake. Yeah, the Red Baron power play going to be pretty large at this point in time. You can see that Genji do not scramble to try to get over to the one Chemtech Drake when both teams don't have the Drakes. Ο άνθρωπος είναι παράνομος με Sion, φίλε, με το πώς παίζει, δεν ξέρω. Yeah, the flash Q. Stun. I feel like if he does flash, he's obviously further away, but he's still stunned. There's still the follow-up. Δεν μπορείς να ξεφύγεις. Αν το παίξουν όπως το παίξανε τώρα οι Genji, τι θα κάνεις? Here though, great from Genji to go for this play to disrupt. And he in the wall comes down, so he's like, okay, I can just ult freely now onto carrier. And the thing is, this whole time, there's the threat of the Jinnel. It's so difficult to escape. Δεν βγήκες πολύ μπροστά από το lane. Το σχολιάσαμε και στην αρχή του παιχνιδιού ότι αν το Caitlyn Lux δεν κερδίσει πάρα πολύ στο lane, δεν θα βγάλει και την ίδια αξία που έχει μια κάρμα με το movement speed. Και τώρα ο Jhin, δυστυχώς για αυτούς πρέπει να έχει infinity. Οπότε ακόμα και ο Jhin θα είναι άνθρωπος. Παίζουνε οριακά στις παγίδες. Αλλά το tower δεν θα το πάρουν ακόμα. Τρώνε flank. Ο Κάνιον χάνει μπόλικο HP, τον κικάρουνε πίσω, τον πιάνει το binding, αυτός γυρνάει με τη σβούρα, αλλά εδώ το ulti! Πόσους? 2. Αλλά ο Faker είναι μόνος του, παιδιά, ο Faker δεν έχει βοήθεια. Κυνηγάνε τον Faker! Είναι λίγο τέκνο. Ο Τσόβι πάνω από τον τοίχο, πετάει την αρκούδα του. Άφησαν μόνο το πουλί και τώρα οι Genji δεν χάνουν και κανέναν. Καλή προσπάθεια, αλλά ο Κάνιον είναι πάρα πολύ μπροστά για να τον σκοτώσεις. And they really need Faker to be there to chip away at the front line if this is turning into like a front-to-back team fight. Ο Χαπ! Για δείτε εδώ τώρα η Caitlyn μου με 3,5 items. Πόση ώρα κάνει! Άρη! Θα πάρει το flash του Pace. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πράγμα που μπορούσες να ζητήσεις. Το μεγαλύτερο. Κάμερα χάλασε. Όχι παιδιά, απλά θα πάω σε διαγωνισμό γαστριμυθίας και κάνω προπόνηση. Mikhail's comes through Αλλά for πάω carrier καλά. finally. I feel like the Mikhail's value for both teams is kind of insane. We end up seeing it here. So Canyon actually gets initially focused down here by Ona. They go for the kick play onto him into carrier's route. And then the Mikhail's Owner εδώ τολμηρό play, αλλά έρχεται ο Duro και κάνει flash καμπάνα στο Wukong. Στο νέο γραφείο, τώρα το δοκιμάζω έτσι λίγο να καστάρω όρθιος, μ' αρέσει, μ' αρέσει. Έχω τα vibes, βέβαια ο Faker πήγε να έχει κάτι άλλο. Παιδιά, δείτε το setup που έχει ο Τσόβι. Έχει άσπρες μπότες, αναβαθμισμένες, 10 stacks στο βιβλίο και το ε. Τρέχει σαν τρελός. Είναι πάρα πολύ γρήγορος. Για να τον πιάσεις. Βέβαια, ο Urn έχει φέρει upgrades. Έχει φέρει upgrades στον Άγιο Βασίλη, δίνει 1000 gold σε όλους. Και αυτό μπορεί να βοηθήσει λίγο την T1 να πάρει κάποιο παραπάνω damage. Ειδικά το Infinity στην Gate είναι καλό. Αν είναι να τραπάρουνε τον... Κάμερα RIP. Παίρνουν 5 άτομα στον King, θα τον σκοτώσουμε, εντάξει είναι 5. Είναι 5 φίλε, εντάξει. Τώρα το 5 άτομα, συνεχόμενο ξύλο. Yeah, I mean, there's always a limit to tankiness. If there's 5 members of the enemy team, αν έκανε upgrade το LDR θα έπαιρνε τα ίδια, αλλά νομίζω το LDR το έβαλε πιο μετά. They can kill you fairly quickly, but Κάτσε.
it's a pick that gives a little bit of a reprieve for T1, but not altogether too much. One το thing is LDR they το went βάλει for πιο that μετά. pick. It was kind of rushed. They wanted to avoid the vision from Geng. You can see towards the center of the map a lot of wards lighting things up, so they want to avoid those. Bounty The result Sion, is we have Dragon in a minute, and T1 don't really have much of any vision on towards the Dragon area. Ξέρει αρκούδα, πάρτιν. He knows that owner is going to go for the Raptors. Βέβαια, βλέπετε ότι ο Τσόβι τώρα δεν κάνει ιδιαίτερο damage. Αν τον Dancer βρει και δίνει 98 attack speed, τι να το κάνεις? Έχεις ήδη lethal tempo. Πρέπει να σκεφτούμε μερικές φορές ότι έχω 2,5 attack speed, το χρησιμοποιώ. Είμαι σαν τον Gogmo που απλά παίρνω κάτι στον hit ή με βολεύει να έχω παραπάνω damage. Στην Caitlyn, στην περίπτωση της Caitlyn, είναι πάντα το παραπάνω damage καλύτερο. Πάντα. Ότι παίζεις με το headshot, παίζεις με τις παγίδες, AD scaling στα spell σου. Maybe they just think we ain't killing that shield anyway, you know. Well, if you're not going to kill the shield, you're not going to win the game, so... Πάντως το game είναι πολύ πιο κοντά από ό,τι φαίνεται. Πολύ πιο κοντά. Maybe that void staff is the answer. Chovy very fast here, and he's just out of vision too. So owner's just like, well, yeah, I mean, he had flash as well. So that was what you were hoping to burn. I feel like off that play, but little bit unfortunate. You end up just not connecting, not burning the flash even. So T1 trying to look είναι βελτιωμένος. Ο Pace φαίνεται να έχει ξυπνήσει, να έχει βρει λίγο την παλιά του φόρμα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν θέλεις T1 να πάρει games. With the the upgraded swiftness boots, where you get extra adaptive force for the movement speed you have, feels like a really nice combo. Yeah, he's going to be skipping his way potentially to a victory here. Δεν φαίνεται τελειωμένο. Δεν ξέρω πώς το βλέπετε τελειωμένο. Βλέπεις μια Caitlyn με 4 items και upgraded infinity. Βλέπεις μια Nivea με 3 items, Lyssin 3 items, Ornn που να δίνει upgrades και να είναι super tanky. Πώς είναι τελειωμένο? Παιδιά, δεν μπορούσα άλλο να μένω ακίνητος, πρέπει να μιλήσω, εντάξει. Είναι κυριολεκτικά ένα καλό fight μακριά, ένα καλό disengage μακριά από το να πάρουν το game. Definitely in a commanding lead at this point. So we do have the LDR finished by Ruler. Soul μπορεί να παίξει Genji σε 3,5 λεπτά από τώρα. Σε 3,5 λεπτά πάμε 35, οπότε έχουμε πάρα πολύ δράση ακόμα μπροστά μας. Ο Faker γιατί! Faker γιατί! Δεν ξέρω ποιο είναι το play εδώ. Δείτε πόσο γρήγορος είναι ο Τσόβι, παιδιά, θα τον πιάσει. Βέβαια η Ρούλα για κάποιο λόγο κάνουν πάλι focus στον King. Οπότε αλλάζεις mid για top και ο Ντούρο δεν πηγαίνει πολύ κοντά να τον σώσει. Είναι ένας για έναν trade. Δεν κακό αυτό που κάνανε. Αλλά ο Τσόβι είναι στο flank. Έχουμε ποιον θέλει να κάνει flank. Είναι μόνος του. Είναι ολομόναχος. But he's so fast with flash that I just don't think he cares. He is just skipping away. Βλέπετε τώρα, αν το game ήταν τελειωμένο εδώ, μια χαρά θα πήγαινε το fight για την ομάδα των Genji, αλλά ο King πεθαίνει. Η διαφορά είναι πως ο Faker έχασε και το αυγό, γιατί από ό,τι βλέπω και ο King έκανε flash και ο Faker έκανε flash, αλλά από την άλλη και ο Canyon έκανε flash. Ξεκινάνε, θα κολλάρουν με τυπή τον Sion κάπου πάρα πολύ greedy. Βλέπουν ότι φεύγουνε. Γιατί είδα ότι ο Geng έκανε μερικές αμυντικές κινήσεις εδώ. Τσόβι είναι κοντά στον τοίχο. Ακόμα είναι μέσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον spectator. Μπορεί να πάμε για 50-50. Κάνουν turn. Κλωτσάνε μακριά τον Wukong. Ο Τσόβι χάνει πάρα πολύ HP. Ο Pace παραλίγο να τον κάνει Wensho. Τα slows έρχονται. Η ultimate του Ornn δεν πετυχαίνει τίποτα. Redoran! Μπαίνει μέσα και το κλέβει Owner! Παιδιά, περιμένετε. Τώρα πρέπει να παίξουν και το fight. Πρέπει να φύγουν χωρίς να χάσουν πάρα πολλά πράγματα ακόμα και να κερδίσουν. Ο Pace είναι στο μισό του HP και μετά ο Owner θα πεθάνει. Αλλά το έκλεψε. Αλλά πήρε το fight. Περιμένει σαν μάντρα και ο Ντούρο πεθαίνει για να περάσει το slow. Αλλά δεν βλέπω πώς συνεχίζει το fight. Ένας για έναν. Και ακόμα το game είναι όρθιο. Μεγάλος Owner, παιδιά, το βρίσκει.
Βρίσκει το πιο clutch smite και ένα δύσκολο smite. Γιατί νιώθεις πως το ζωνάρονται όλοι. Γυρνάνε και να παίξουν το fight. Πιάνουν μόνο τον Doran που είναι τάνκι. Ο Τσόβι κάνει flash μακριά γιατί ο Pace του έχει δώσει 2 χαστούκια, το λιποθύμησε. Και εδώ δείτε, ο Baron είναι 2.000 περίπου. Και μπαίνει ο Owner, φλασάρει, έψιλον smite. Εδώ ο Duro δεν ξέρω γιατί δεν μόνισε έτσι. Και ο Duro λέει, παιδιά, τους κάνω slow! Μπαμ! Έχασε όλο το HP με μια φάπα. Ωραίο smite. Παιδιά, έχασε όλο το HP του. Εντάξει, το 60% με μία φάπα. Και είναι πάρα πολύ δυνατή. Όλα στο Soul. Genji θέλει να παίξει Soul, οι άλλοι έχουν Baron. Μα όσο βλέπεις το game, ο Τσόβι δεν έχει burst. Ο Τσόβι είναι απλά ρίχνω την αρκούδα μου και η αρκούδα μου κάνει βόλτες, σκοτώστε τους. Αλλά το damage σου μετά είναι ότι έχεις ένα μεγάλο tank στο top. Οκ, ο Ornn είναι καλύτερο tank σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού με τα upgrades, λόγω των upgrades. Ο Wukong σου πρέπει να φτάσει στο backline, που δεν είναι και πιο εύκολη δουλειά. Πρέπει με κάποιο τρόπο να κάνει σπίνες πάνω στην Caitlyn, να τη βγάλει εκτός, και είναι ο Jinsu. Ο Jinsu είναι σε καλό σημείο, 4,5 items. Αλλά δείτε τώρα, ο Kin είναι το tank που ήταν ή απλά το damage έχει ανέβει κατά πολύ. Όδια. Ο Δράκος θα πάρθει, η αρκούδα θα πέσει και μετά ο Kin βλέπετε το HP του λίγο να υποφέρει. Μπαίνει μέσα ο Wukong, πιάνει μόνο τον Owner, μπορεί να πάρει το kill και να χάσει το GA. Doran πετυχαίνει 2 άτομα με το ulti και ο Τσόβι περιμένει στο flank. Στα κάρτα το stun όμως δεν έχει αρκούδα, παιδιά, δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει stun. Ο Faker πιάνεται, αυτό είναι κακό από το Faker, τρώει τον knock-up. Ο Τσόβι είναι από πίσω, παίρνει μερικές καραμέλες. Αν δείτε τον Pace πόσο damage μπορεί να βάλει να πάρει το kill, ο Τσόβι κάνει stun μόνο πάνω σε ένα άτομο και ο Cannon βγαίνει από το flank και κάνει damage. Τον Pace αυτός φαλσάρει μακριά, έχει ακόμα πάρα πολύ HP. Η Ρούλα δεν μπορεί να βαρέσει, τρώει το stun, σκοτώνει μόνο το τίποτα tank. Ο Cannon ακόμα πιέζει με το μισό του HP, στο root δεν πετυχαίνει κανέναν. Ο Τσόβι δεν είναι movement speed. Οι T1 καλούνται στον να κάνουν recall, κάπως να ξεφύγουν από το fight. Βρίσκουν τον Canyon, αυτός μπαίνει στο κλόνο και μετά ο Τσόβι κυνηγάει ένα ακόμα spell για να κάνει stun. Ο τείχος μπλοκάρει, ο Pace να υπάρει. Τι κάνει ο Pace, γαμότ. Δείτε damage, παιδιά, πάνω από το τείχος, δεν το πιστεύω. Παιδιά, δεν του τρώνε μπλόκο. Τείχος, root, slows, recalls, αλλά τώρα δεν έχουν Baron. Είναι κανονικά. Ο άλλος έστειλε την αρκούδα μόνη της. Έστειλε την αρκούδα μόνη της. Δείτε τι κάνει ο Τσόβι. Flash από τον Faker, teleport μακριά. Ο Pace λέει Faker, πού πας? Και ο Faker λέει πάω σπίτι. Hey, I'm out. Insane fight ήταν αυτό. Τι insane fight ήταν αυτό. 10 στα 10. Πραγματικά ο Pace δίνει σώμα και αίμα κυρίω εδώ. Ο Τσόβι παίζει σε ένα πάρα πολύ μεγάλο flank, τεράστιο flank. Δείτε πόση ώρα κάθεται εκεί. Αλλά εδώ το knock-up ενεργοποιεί πάρα πολύ και ο Canyon. Βγαίνει και αυτός από το flank. Ο Τσόβι μόνος του είναι σε φάση, μπορεί να με πιάσατε, μπορεί και όχι. Ο Canyon θα γκριντάρει λίγο εδώ, αλλά γνωρίζει πως είναι τάνκι για να πάρει το flash του Pace. Ο Ruler πιάνεται με το stun, αλλά τώρα ο Ruler είναι και αυτός champion δυνατό. Στον back έχει άλλο item. Ο Τσόβι εδώ τόση ώρα προσπαθεί να βάλει stun και δεν μπορεί να πλησιάσει. Παίζουν γύρω-γύρω όλοι μέχρι το τέλος. Ο Τσόβι κάνει ξερή ulti για να πάρει vision, για να μπορέσει να κάνει damage. Ο Ruler έχει vision, bam. Τσόβι έχει 22 stacks στο βιβλίο. Η διαφορά τώρα είναι πως ο ένας jungler έχει Guardian Angel και ο άλλος όχι. Και αυτό μπορεί να βοηθήσει. Αλλά το επόμενο δεν είναι τον Baron σε 1 λεπτό και μετά έχουμε Soul σε 2 λεπτά. Όποιος και να το πάρει είναι Soul. Δεν μπορείς να το τζάρεις αυτό. Ένα game είπα να κάτσω όρθιος ρε φίλε και τυχαία να είναι αυτό το game. Θα τρελαθούμε. Ω, Canyon. Θα καταφέρει να βάλει τον κλόνο. Να βάλει τον κλόνο. Είσαι όρθιος, γιατί είχα πει ότι θα μείνω όρθιος μέχρι τη One να παίξει καλό game. Challenge impossible.
Αυτό το game καλύπτει τα λάθη του πρώτου. Το πρώτο ήταν λίγο stomp, αν και είχε πάρα πολλά fights, ήταν stomp. Πάλι. Η Anne δεν είναι TMR το συγκεκριμένο build, είναι καθαρά burn, είναι συνεχόμενο fight. Δεν πάει για τα one shots, πάει για να παίξει το μεγάλο fight. Βάζω την αρκουδίτσα μου, σας κυνηγάει παντού, κάνει burns, βάζει φωτιά. Καλή σας τύχη. Δουλεύει. Για τον Τσόβι δουλεύει. 22 στάξη και 6-2-11, δεν πεθαίνει κιόλας. Owner, αν το ξανακλέψεις, αύξηση. Στο επόμενο συμβόλαιο, πραγματικά... Θα μπορούσε να πάει Serpents, αλλά μετά πρέπει κάτι να πουλήσει. Αλλά το versus Karma, που η Karma τώρα είναι 3,5 items. Και Sion ασπίδες και Άνια ασπίδες. Ένα Serpentάκι δεν θα ήταν άσχημο να το βγάλει κάποιος. Το shield της Karma ρουφάει ένα auto attack από την Caitlyn. Ρουφάει ένα auto attack. Έχει τόσο μεγάλη διαφορά προς Ανίβια. Έχει 2 kills, 40 CS κάτω. Αλλά δεν έχει tower. Ο Τσόβι. Ο Τσόβι δεν υπάρχει άτομο με το οποίο δεν έχει διαφορά στο LCK. Άρα Τσόβι, μία μέρα θα παίξουμε έτσι και στο παγκόσμιο. Μέχρι τότε... Θα σε απολαμβάνω εδώ. Soul fight τώρα. Oh fuck, πιάσαν το bot lane. Αλλά δεν κάνουν damage. Είναι όλοι full HP, παιδιά. Ο Ruler βαράει το tank. Οκ, χρησιμοποιήθηκε πάρα πολύ χρόνος. Περιμένεις, Owner, αλλά το flash από το Ruler είναι καλό. Ο Ruler τον διάβασε, παιδιά. Έκανε read. Ακριβώς την κατάσταση. Ο άλλος κάνει το soul. Ο άλλος κάνει το soul. Ο Wukong παίρνει δράκο. Θυσιάζουν τον King για να πάρουν δράκο. Το θέμα είναι αν μπορούν να πάνε πίσω και να βοηθήσουν τώρα οι υπόλοιποι για να πάρουν σίγουρα το soul πριν χάσουν όλο το fight. Το soul δικό τους. Soul είναι δικό τους, ανοίγουν τα snipes. Η Ρούλα κάνει πάρα πολύ damage, δεν έχει flash. Βέβαια, αν πετύχει καμιά σφαίρα, μπορεί να κάνει παραπάνω damage. Πάει να εξοντώσει τον Κέρια. Το damage που έκανε πάνω του υπερβολικά πολύ. Ρούλα, ένα auto μακριά με το rapid fire cannon μπορεί να μαζέψει. Βέβαια, καθαρίζει το wave. Προσπαθεί να τσανκάρει το wave. Οι T1 προσπαθούν να πάρουν το game εδώ και τώρα. Stun. Τώρα με low. Τους τρέχουν από την άλλη πλευρά. Αλλά όσο τους τρέχουν από την άλλη πλευρά... Oh my god, Κέρια! Παίζει με τη φωτιά, παίζει με τη φωτιά. Ο Κιν βγαίνει σε 25 δεύτερα. Πόση ώρα μπορείς να στολάρεις? Αυτή είναι η ερώτηση. Πόση ώρα μπορείς να στολάρεις? Γιατί αυτό, αν άλλος έρθει με την πίχανη στο game, αν είσαι T1. Να κόψει recalls. Κόβει μόνο τον owner. Δεν ξέρω αν το ξέρει. Oh my god, έκοψαν 2 άτομα και νομίζω πως το έχουν πάρει χαμπάρι. Νομίζω πως το έχουν πάρει χαμπάρι, θα τους κυνηγήσουν και με τον Blast Cone να δίνει vision. Ένας εμφανίστηκε. Ο άλλος που είναι? Ο άλλος πήγε Ουσμπεκιστάν. Τον πιγκάρουνε, αλλά είναι ο Ουσμπεκιστάν. Δεν ξέρω αν το φτάνουνε. Για εδώ, πόσες μπάλες θέλει ώστε να είσαι ο Wukong και να πεις κάνω το soul, κάνω το soul. Και να λέει ο Kin, I guess θα πεθάνω. Δεν έχω play. I guess θα πεθάνω, κάνε το soul, παίρνουμε soul. Γινόμαστε πιο tanky. Παίζουμε το επόμενο fight. Jin full late game, Caitlyn full late game. Γιάννη, είναι και αυτή full late game. Τσόβι, πώς ακούγεται το Rocket Bell για καπέλο? Τι είπες, Νίρο? Το πουλάω, λέει, με τίποτα. Να με πληρώσουν δεν το πουλάω το Rocket Bell. Δικό μου item είναι. Δεν είναι full επειδή δεν έχει κάνει recall. Full είναι. Oh my god, η Ρούλα δεν έχει flash, η Ρούλα δεν έχει flash, μόλις σύνταρε. Μόλις σύνταρε. Έχασες το AD carry σου. 2 λεπτά έχεις μέχρι το επόμενο objective, οπότε... Oh my god, για κάποιο λόγο ο Τσόβι θέλει να παίξει ξύλο εδώ, αλλά χωρίς το AD carry δεν παίζεις τίποτα. Τίποτα. Αποκλείεται η Ρούλα να μην έχει Guardian Angel, αποκλείεται. Είναι 40 δεύτερα νεκρός. Wave στο mid. Θα το πουσάρουνε για το τέλος. Τους λείπει ο πιο δυνατός τους παίκτης. Ο Canyon πάει να πάρει το wave. Ή πάει να παίξει το fight. Τι προσπαθεί να κάνει ο Canyon?
And they're just trying to clear the wave. You can see that it's really up to Duro. Canyon gonna find himself face to face with the owner just has a Blasco. Ο Owner τον ξυλιάζει λίγο εδώ. Still kinda Λύσιν δύναμη. Πήραν το ult του Wukong. Πήραν το ult του Wukong στο fight όπου πάνε για να λήξουν το game. Α, θα τους κάψουν το wave. As Duro keeps hitting these big mantra Qs. Not always the difference maker, but if you give him enough time. Αλλά ακόμα προσπαθούν να το παίξουν κάπως. Η διαφορά στο gold δεν έχει τίποτα πια. Η διαφορά στο gold είναι irrelevant. Πώς και τώρα να μην έχει gold, πρέπει να του λείπουν πάρα πολύ λίγα gold. Εδώ του λέει, όπου πας φίλε, bonk. Μετά κάνει cleanse, αλλά πατάει στην παγίδα. Πρέπει να προσέχεις. Είσαι ένα AD carry σε δύσκολες στιγμές του παιχνιδιού. Πολλοί σε θέλουνε. Σε θέλουνε. Ωραία, πούλησε τα stacks ο Τσόβι και έβγαλε καπέλο. Ρίμενα θα πουλήσει το Rocket Belt για να πάει full AP. Αλλά το Rocket Belt σαν είναι το item του, παιδιά, δεν μπορεί να το πουλήσει. Η καρδιά του δεν το αντέχει. Έχουμε Baron σε 25, Elder σε 1.50. Το damage του Τσόβι στο τέλος του game. Τώρα δυστυχώς δεν γίνεται. Τώρα πάει να αγοράσει ο Ruler. Πού ρεις να μπει στον Baron αν είσαι η Genji. Βλέπω λίγο... Το παίζεις δειλά. Ω, βρήκαν τον Canyon. Παιδιά, τον μύρισαν. Τώρα αυτός πρέπει να ξεφύγει κάπως. Κάρουνε μέσα. Χάνει το GA. Ανεβαίνει η υπόλοιπη Genji. Θέλουν να τον βοηθήσουνε. Oh my god, τα heals και οι ασπίδες. Τσόβι. Παραλίγο, παραλίγο. Αν του έπαιρνες εδώ το flash μπορεί να ήταν τεράστιο play. Όμως ο Canyon είναι τώρα στη βάση. Είναι στη βάση χωρίς ulti. Και οι δύο junglers δεν έχουν flash. Νομίζω πως οι Genji θέλουν να παίξουν για τον Elder. Δεν πήγε GA, γι' αυτό δεν είχε βγάλει item. Ήταν ακριβό το άλλο. Και η Karma εδώ έδωσε πολλά. Λοιπόν, έχεις Baron. Είσαι στο 50, στο 46-47. Αλλά έχεις Baron και βγαίνει ο Elder. Πρέπει να απαιτήσεις πίεση στα lanes για να παίξεις το objective. Πρέπει να απαιτήσεις πίεση, πρέπει να καταφέρεις να έχεις τον πρώτο λόγο. Έχεις τα extra damage. Γιατί τώρα, όταν φτάνουμε όλοι full items, η ομάδα που έχει Baron, η ομάδα που έχει upgrades από Ornn, έχει παραπάνω gold. Πρακτικά η T1 τώρα είναι πιο δυνατή με τα αντικείμενα που βλέπουμε. Λίγος, πάνω στον Kin. Ξέρω αν θέλεις να παίξεις αυτό το fight. Ο Canyon περιμένει από την άλλη πλευρά. Μπρι μέσα ο Τσόβι. Για κάποιο λόγο βγαίνει έξω ο Τσόβι. Ο Pace τον Κυριαέλα πιάνεται. Θέλει να πάρει το kill. Δεν μπορεί να το κάνει ακόμα. Μπρι μέσα με το flash. Ο Pace καθαρίζει. Ο Duro τρέχει να σωθεί. Και ο Canyon είναι ο μόνος που μπορεί να κάνει σπίνες. Oh my god, το Kin μπορεί να κάνει damage. Το GA το καίνε. Αλλά θα ξαναβγεί σιγά σιγά το AD carry. Παιδιά, αν ξανασκοτώσουν τώρα την Gate μπορούν να πάρουν το fight στα χέρια του. Ο Pace θα πέσει κάτω. Το ίδιο και ο Wukong. Το θέμα είναι που είναι η Ρούλα. Η Ρούλα είναι από την άλλη πλευρά. Προσπαθεί να δώσει damage. 3 για 3 είναι ακόμα ζωντανή. 2 άτομα dead από κάθε ομάδα. Τσόβι και Canyon ενώ από την άλλη Doran και Pace. Με τον Pace να είναι dead το fight φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Δεν ξέρω πώς καητάρεις. Μία φάβα από τη Ρούλα μπορεί να πάρει το kill. Ο Duro μαζεύει καραμέλες. Τα heals είναι πάρα πολλά. Το slow δεν πετυχαίνει τίποτα. Νομίζω πως θα ξεφύγουν αλλά δεν μπορούν να κάνουν Elder. Teleport μπροστά τους. Αυτοί θέλουν να γυρίσουν στον Duro. Oh my god, όμως ο Ruler είναι εκεί και ο Kin τους κλείνει από την άλλη. Σμαϊτάρει, παίρνει kill, τον κόβουν με το binding, γυρνάνε πάνω στον Kin και να παίξουν τον damage εκεί, αλλά ο Kin έχει μία σπίδα με τον boy μου. Ευτυχώς για αυτούς είμαι πάρα πολύ ψηλός. Oh my god, κι άλλο τυπί. Κι άλλο τυπί. Ο Τσόβι δεν έχει teleport, ο Τσόβι πρέπει να έρθει με τα πόδια, ενώ ο Doran έχει teleport, μπορεί να έρθει κανονικά. Σταματάνε. Τι fight ήταν αυτό? Bro, τι fight ήταν αυτό? Ο Pace φλάσαρε μέσα για να σκοτώσει τον Τσόβι. Το πέτυχε, το κατάφερε, τον σκότωσε. Ρούλα, είσαι μόνος σου χωρίς να έχεις flash. Είναι τελείως μόνος του. Σκοτώσω τον Elder. Σπάσω. Ρουτό! Δεν πετυχαίνει. Σαν να μαζεύονται, πάμε πάλι, τα κάπου.
Owner, προσοχή. Το smite σου είναι clutch. Γιατί αυτοί έχουν smite τέταρτο Jin. Μπαίνει μέσα ο Sion και πέφτει στον τοίχο. Το tank σου δεν μπορεί να πλησιάσει. Ο Canyon έχει flank. Μπαίνει μέσα, κάνει knock-up. Παιδιά, έχει βρει τον Pace και ο Pace θα τον κλωτσίσουν μακριά. Οκ. Ζουν ακόμα. Δεν υπάρχει smite, άρα δεν υπάρχει Doran. Ο Elder είναι πάνω στην D1, αλλά τώρα από την άλλη είναι ο King και θέλει να κάνει knock-up. Ο Pace μπορεί να παίξει το fight, δεν μερικές πολύ δυνατές φάπες. Σερμπαίνει μέσα ο Canyon. Προσπαθεί να κάνει damage, όμως δεν μπορεί. Και χωρίς τον Elder τώρα στα χέρια τους, θα βάλουν τον τοίχο. Τσόβι μπαίνει μέσα, δίνει το δικό του κόμπο. Μπορεί να πάρει το αυγουλάκι, όμως δεν μπορεί να πάρει kill. Η ρούλα καητάρει όσο καλύτερα μπορεί. Μπαίνει μέσα πάλι ο Canyon. Θέλει να σκοτώσει το πουλί. Θα πάρουν έναν. Ο Owner κυνηγάει πάλι. Αν τον πιάσει το chain, μπορεί ο Ruler να έχει αρκετό damage. Αλλά παιδιά είναι 3 alive γιατί T1 με Elder έχουν wave. Μπορούν να πουσάρουν mid. Genji πρέπει να κάνει recall. Αλλά ο Κέρια κόβει τα recalls. Δεν το βρήκε. Έχουν Elder, παιδιά. Oh my god, η φάπα. Το flash kick, τέλος. Η T1 θα πάρει το game. 1-1 το score. Και κάθε φορά που νιώθεις ότι το game τελείωσε, αυτό το game συνεχίζει. Κοίτα, εδώ κανονικά δεν παίρνει support, αλλά αφήνεις το support για το 5. Το support σου να παίξεις για το team. Γιατί? Το χρειάζεται τόσο πολύ. Θα μπορούσε να κάνει counter το comp τους. Φοβούνται ότι θα τους το πάρουν. Φοβούνται ότι θα τους πάρουν τον Νίκο και λένε πρέπει να το λοκάρουμε τώρα, αλλιώς έχουμε θέμα. Genji παίζει ένα πολύ περίεργο draft για άλλη μια φορά. Οι T1 έχουν απαντήσεις μέχρι τώρα. Έχουν χάσει και πολλά picks. Sivir Yumi. Αν όχι Zeri. Mel Camille! Okay, Camille. Τσόβι, τόση ώρα περιμένω για να δω τα λιγιά. Τσόβι! Τόση ώρα περιμένω για να δω τα λιγιά. Διώξτε τον. Αυτόν και το φιλαράκι του τον κάνει. Hello. Here we go. And of course, for match 6-7, we get a game number 3. It's just meant to be. It's written in the stars. This ward is going to get cleared out. So, last time Carrier played Camille, he was pretty massive on it. Once again, has the Ignite, the Hail of Blades, a lot of early threat. And if you get the ball rolling, you can be a big problem. Σαν jumpscare έσκασα. But there's a lot of poke on the other side that you have to kind of respect. Which is why we could just see Carrier instantly all in at the first opportunity. Yeah. Σαν jumpscare έσκασα. You have hook shot. Yeah, you just hook shot Go in. into the enemy. Use And the that's attack speed. exactly what they're gonna do. Yeah. It's gonna. Να το. Να το, παιδιά. Κέρια. Level 1, έλα εδώ, παιδάκι. Τα έχουμε ξαναδεί αυτά τα combos, ρε φίλε, από τους T1. Αλλά όχι εναντίον των Genji. Ghost από τον Faker. Πρέπει να του πάρει το flash. Ωραίο trade. Γκάβλας. So much damage, especially with the Deathfire touch as well. You go for that long combo and then land your Q at the end to extend it. Duro, Τι κάνει? pretend you're a minion. They won't hit you. He's a minion. They're like, yeah. Get out! Oh, there he is. Bro, δεν το κατάλαβα. Νόμιζα είναι minion όντως. Ο Ruler έχει φάει διόδια. Κάτσε, ο Ruler έχει φάει certified διόδια. Πεθαίνεις εδώ, δεν ξέρω. Παιδιά, δεν αφήνουνε τον Ruler να περάσει και ο Duro προσπαθεί να κρατήσει το wave ώστε να μην μπορούν να το τσιζάρουν παραπάνω. Ωραία, κοίτα, το bot σου τουλάχιστον είναι παντοδύναμο. Αν κάτι έχεις το οποίο πηγαίνει καλά για σένα, είναι ότι το bot σου είναι παντοδύναμο. Θα θέλει τον Duro μαζί του. Δεν να πει. Oh my god. Oh my god, έφαγε τόσο πολύ damage μόλις μπήκε. Έφαγε διπλό CC. Και τώρα του φλασάρουνε. Εδώ μπορεί να φλασάρει και η Vi αν θέλει. Ο Pace είναι πάρα πολύ close. Θα πάρει το first blood. Θα πάρει το first blood.
Δεν το περίμενε αυτό ο Canyon. Τον έπιασαν πάνω στο dash. Οπότε έφαγε όλο το damage. Και βλέπουμε τη δύναμη της Mel στην αρχή, γιατί όλη αυτή η δύναμη έρχεται τώρα. Αν δεν σνομπολάρει η Mel, μετά είναι shit. Αλλά με First Blood, counter jungle πάνω στον Canyon του παίρνει τα camps. Θέλω να δω, παιδιά, βλέπετε, είναι λίγα supports που μπορούν να παίξουν αυτό το Camille. Πάρα πολύ λίγα. Εδώ έχασε 70% του HP χωρίς να μπορέσει να σηκώσει ασπίδα. Και εδώ ο Paze έκανε teleport για να φτάσει μέχρι εκεί και δείτε damage. Καλό. Ρε, ακόμα τους έχουν βάλει διόδια, δεν μπορούν να περπατήσουνε. Ο Ruler είναι 12 CS. Oh my god, έφαγε το root πίσω στον εαυτό του. Η Ρούλα θα προσπαθήσει να σκοτώσει εδώ. Αλλά κάτω είναι και ο Honor. Και η Ρούλα τώρα λέει πάω στο tower. Ό,τι γίνει. Μπορώ να πάω στο tower να πάρω κανένα CS. Αδερφέ μου, μπορείς να πάρεις ένα death αν σε ψήνει. Δεν πήρε κανείς άγκρο, δεν πήρε κανείς άγκρο. Έμεινε με 10 HP ο Paze. Honor, flash εκτός. Oh my god! 200 gold μπροστά. Και γι' αυτό είναι αυτό που είπα στο draft. Πας και δείχνεις την Νίκο. Ενώ έχεις counter pick support. Δηλαδή, αδέρφια μου Genji, όταν έχετε counter pick support, απλά πάρτε το. Ο άλλος πήρε τα λίγα στο 5, δηλαδή, whatever. Ενώ θα μπορούσε να έχεις πρόξει αυτή την ταλία παραδείγματος στον Victor. Και να πάρεις το support counter pick τώρα, ο Kerry απλά κάνει γουστάρι. Και αυτό είναι, ο άλλος είναι 14 CS με το wave να πουσάρει στον Paze. Yeah, I mean, this is one of the ways that δεν του δίνει καν το CS. Paze has an alternator, an amp tome, and a dark seal. Rula has a tier. Maybe several tiers with how the lane's been going. Καλό root. Αλλά εδώ ο Duro κινδυνεύει. Μόνιμα ολίν, μόνιμα ολίν. Ξέρω ότι ο Doran δεν έχει flash. Ο Keen εδώ μπορεί να... ο Doran φαίνεται λίγο νεκρός. Ω! Το έχουν παίξει πολύ περίεργα. Τον σκοτώνουνε, δεν ξεφεύγει από εδώ. Αλλά το παίξαν περίεργα. Βλέπουμε λίγο την απελπισία στα μάτια των Genji. Όχι, το botlane πάλι θα ανοίξει. Παιδιά, το botlane παρά τους ανοίξουνε πάλι. I'm afraid it really doesn't make up for how bullied out your bot lane is. I mean, look at this. They don't have a bot lane. There's no bot lane. Oh my god, τον σκότωσαν. Paze πέθανε όμως, θα το πάρει ο Duro. Duro λέει, άσε με να φαρμάρω. Ρούλα, βγάλε μου σουρέλιας. I was saying before 5 minutes, I was like, he has less than half the CS. He had 14 CS there. Rula hasn't killed a single minion in over a minute, maybe even longer. He's still at 14 CS at 6 minutes. Και ο Τσόβι στο mid δεν έχει βγάλει διαφορά. Και δεν μπορεί και να ρωμάρει. Οπότε, αν κάπου είχες μία ελπίδα ότι κάποιος συμπαίκτης σου μπορεί να κάνει πράγματα, ούτε ο Τσόβι μπορεί ακόμα να κάνει πράγματα. Είναι τεράστια διαφορά στο bot. Hey! Ο Ruler πήγε level 4. Ετοιμαστείτε. Τρομερή πίεση πάντως, έτσι, τρομερή πίεση. Και όλο αυτό από το level 1, όπου στο level 1 έχασε τόσο σκληρά Genji που δεν μπορεί να επαναφέρει το παιχνίδι. Δεν μπορεί. That's the thing about Camille's support as well, is it's not like a Lulu, it's not a Nami, it's someone who actually will just kill you, even without items. Like that is something αυτή τη στιγμή ο Kerry είναι πιο δυνατός από το Ruler. Οπότε αν θέλει να τον κυνηγάει μόνος του, μπορεί. Πρέπει να υποστηρίζει Eurovision την Κορέα. Έχει τα καλύτερα κομμάτια. Δεν έχει η Αυστραλία Eurovision, πρέπει να μπει και η Κορέα. Το bot της T1 έχει fucking πέσει ρε, ο άλλος έχει 30 CS. Τι είναι αυτό? Πάνω δεν θέλει να κάνει όλη τη τόπε. Έλα, 2v2 δεν χάνουνε, είμαι τρελός.
Yeah, I mean, it really comes down to the timing. Owner is here. A lot of damage already done to Doran, but... Ο Κάνιον θέλει να κάνει flash stun αυτό. There's the stun, the knockback, though, Ω, τώρα is είναι good for teleport. Doran, and now we got a TP coming Είναι in η from Mel στο Reeves, teleport. as the follow-up here coming in from Οπότε το Owner, μελάκι εδώ and μπορεί να is πάρει kill. isolated. Παιδιά, ο Doran Going το έπαιξε down. εξαιρετικά. Owner picks up that Okay, kill. ο Doran The το pressure from the έπαιξε TP is good. εξαιρετικά. Γιατί Such a good read κρατούσε from το T1. και ήξερε ότι ο Κάνιον θέλει να κάνει flash. Οπότε κατευθείαν στο flash τον πετάει We know we can πίσω. kill Doran on Εδώ ο repeat. Kin δεν ήταν He πολύ has flash connected, γιατί ο available Kin θα to έπρεπε να stop μπορέσει να needed. κάνει το A knockback good buffer with a γύρω από knockaway το on play. Canyon. Στο τέλος της And the ημέρας fact that όμως Paze θα is there σκοτώσουν as τον well to Canyon. clean Στο up 0-2 ο big Canyon shit. δεν κάνει Guaranteed ulti. they win that fight. Just Πάρουν τα spreading void. his influence on the map. Ο Ruler κλείνει λίγο τη διαφορά. Εντάξει, πήρε CS, πήρε plate, αλλά δεν νομίζω ότι είναι κάτι τρελό. Όπως θα προσπαθήσουν να παίξουν με το Camille W Casio. This time it's Owner who picks up the 3 grubs. I Α, ναι, believe it was Canyon τώρα who got 3 εννοεί η διαφορά grubs που είχες να with all διάνυσες the είναι στο AD carry, objectives γιατί in εκεί both είναι όλη η games διαφορά. 1 and 2. Τώρα πρέπει να νοιάσει All για the το early jungle λίγο. objectives. This time it's going to be T1 with all the pressure they have, the Hextech Drake, the 3 grubs. Α, It just feels like this game is one that T1 explicitly wanted to take into their hands right from αυτό the μου κάνει get-go. εντύπωση ότι ο Τσόβι Even είναι with that τόσο early AFK. Cassiopeia pick. I mean, we saw game 1 really come down to that flex from Gen G, the rumble to mid, the Renekton top lane, giving them so much power. This game, T1, it feels like they brought out some of their tools they had in waiting with the Δείτε εδώ, εδώ ο King φεύγει full αμυντικά. Δείτε πόσο μακριά πάει και δεν πιάνει τον knockback. Εδώ υπήρχε ένα κοινό συνεννόηση που το είδαμε και στο πρώτο gang. Στο πρώτο gang μπορεί να δούλεψε, αλλά υπάρχει ένα κοινό συνεννόηση. And it ends up going favorably towards them. Doran's just so fast. I mean, he picked up the switch. Βλέπετε, ακόμα και ο King, δείτε πόσα spells θα στοχεί όταν παίζει τα τέτοια, δεν έχει πετύχει W. Θα πω ότι εντάξει, και ο Doran με τις άσπρες μποτούλες του μια χαρά τα καητάρια αυτά. Μια χαρά τα καητάρια αυτά. Αλλά δεν ξέρω, νιώθω πως οι Genji, επειδή δεν χάνουν και πάρα πολύ συχνά, χάνουν σπάνια. Υπάρχει μια σύγχυση όταν χάνουν. Like this. Even though there's been more farm picked up from Ruler, he's level 6 now, can farm with the rockets a bit. You can still see how much pressure there is on the side of T1. And Carrier just gave a ton of solo XP over to Paze. So the level of support's pretty even, but Paze 2 levels up on Ruler. Αυτό με τη Mel, ότι πάντως πετάει τα builds πίσω, δεν ξέρω. Πετάει ο Corki Q, το πετάει πίσω. Send it. And we thought maybe something was going to be brewing here in mid with Owner nearby. Πλέον βγάζουν όλοι Rocket Belt. Είναι φθηνό item με καλά stats. Επειδή είναι και λίγο περίεργη με περίεργη. Yeah, again, the Gen G bottom lane doesn't exist, so pretty easy. And now on Vision, Έκανε one shot, τι might γίνεται. just be dead as there's Φάει the το stun, reflect ο as Paze well. έχει flash, αλλά It is rebuttable. δεν χρειάζεται καν να το And χρησιμοποιήσει. not going to die, but he does get his back stopped. Δεν έχει φάει πάρα πολύ πίεση ακόμα. Ο Paze είναι στο 3-1. Το ένα death που έχει πάρει το πήρε ο Duro το kill. Ήταν κάτω από το tower. Οπ, μείον ένα κανόνι. Το είδαμε όλοι King. Ηρεμεί λίγο το game, η διαφορά 2 χιλιάρικα. Βέβαια τα objectives είναι 2 δράκοι και Void πάνω στην T1 και έχουν και Casio mid versus τα Λίγια. Που πραγματικά νιώθω ότι αυτό το matchup έχει πραγματικά κολλήσει εδώ και πάρα πολύ ώρα. Yeah. I'm just glad that Ruler doesn't have 14 CS still. Ο Ruler πήρε CS, παιδιά, δεν μπορείτε να παραπονιέστε. Αν δεν θέλουν τα mages, είναι πολλά mages που δεν θέλουν πια mana. Έχεις runes, αρκετά δυνατά runes μερικές φορές. You just do not get to play the game for a very long time. And it totally shifts your mindset. Just have to kind of accept your fate. 2 ώρα δεν θέλει mana, δεν βγάζει mana item. Εδώ η Mel λογικά θα πάει mana item. Το έχουμε συνηθίσει πιο μετά τώρα και πρώτα δεν το έχουμε συνηθίσει. And now it's a 1v1 in the bot lane. Doesn't look fun. I mean, the 2v2 didn't look fun. The 1v1 also. Διαφορά στο bot μεγαλώνει, είναι και το quest, οπότε είναι 1400 gold. That tower's not long. Πολύ κοντά στο πρώτο tower. Honestly, Gen G might be better off with the tower gone, so at least Ruler has somewhere safe to farm. Yeah, I mean, do you just let it go down? I mean, he has to step up and get the farm, but
Καημένος ο King βαράει το πάτωμα, ρε φίλε, λέει τι μπορώ να κάνω κι εγώ. Έχετε αφήσει με τον Jay στο top lane, έχω gold. Το ότι ο Cassandra, ακούστε με λίγο, αν το bot ήταν πιο κοντά και ο Cassandra είχε gold lead, θα έλεγα πως είναι τεράστια νέα για τη Genji. Γιατί το Cassandra vs Jay το έχουμε δει πως πάει. Ο Jay έχει πολύ λιγότερη χρησιμότητα μέσα στα fights. Άρα ο Cassandra είναι σε τέλειο σημείο. Αλλά η διαφορά στο bot είναι τόσο μεγάλη. Και η Vi έχει περάσει ένα εύκολο game. Ο Canyon, τι γίνεται τώρα, ο Canyon σαν τον έχει ευνουχίσει. Δεν προσπαθεί να βγάλει καινούργια κάρτα, δεν προσπαθεί να πιέσει. Νομίζω πως δεν έχει κάνει ούτε μία ulti στο game για να πάρουν κάτι. Οπότε η Vi και η Lara θα βγάλει το κλιβεράκι. Οπ, κλιβεράκι μαζί με Vi πάνω σε Cassandra ή στον αρνητικό armor. Θέλουν να το στείλουν μόλις περπατήσει για το tower. Στο tower. Κάτι ξέρει εδώ παίζει. Ξέρει. You can see that Canyon is trying to hang around the bottom side just in case. Maybe just waiting for his Gromp to spawn. Because I mean, Pays has shown many times that he's like, okay, I'm going to clear this wave and just back away because doesn't want to pressure that. Έχει την ίδια κόρκι. Τώρα η διαφορά στο κόρκι και στο... Πάρα πολύ καλό play, παιδιά. Ο Κέρια πραγματικά ήρθε από το πουθενά για να βγάλει το play και μετά πιάνουν και τον Duro. Δεν έχει flash. Έκαψε το ultimate. Μπορούν να πάρουν 2 kills. Η διαφορά εκτοξεύεται. Ο Κέρια πέταξε εδώ. Και εκεί που λες, ok, κάνετε τα reset τους, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Φορσάρουνε με το Vi, φορσάρουνε με το Camille. Παίρνουν 2 kills, first tower στον bot, η διαφορά είναι τεράστια. Και νιώθω πως η Genji δεν διαχειρίζεται πολύ καλά αυτές τις διαφορές στα games που παίζει. Το έχουμε δει πολλές φορές. Την προηγούμενη φορά υπήρχε ένα Sorn, υπήρχε ένα hyper carry, δηλαδή όταν η T1 ήταν πίσω, το AD carry ήταν fed. Τώρα. Δεν υπάρχει fed. Όχι, AD carry πρέπει να βγει κάπου πίσω. Για δείτε πως πέταξε. Πόσο ωραία αγωνία πιάνει. Zero counterplay. Zero counterplay. Παίζουν πάλι fight. Ο Faker φλασάρει μέσα σε όλους. Βάλες του, ένας τείχος θα κάνει spawn. Ο Faker δεν πετυχαίνει το Petrifying Gaze. Θα πιάσουν τον Honor που κάνει flash μακριά. Και ενώ ο King μέσα θέλει να τραβήξει τον Paze, ο Paze δεν φέρεται να έχει μεγάλο θέμα. Πετάει το ρωτάκι του, πιάνει τον King. Καλή απόπειρα από την Genji. Μπορεί η καλύτερη απόπειρα που μπορούσαν να βρουν έχοντας κάψει μόλις ένα flash. Να πάρουν flash από το Faker, flash από τον Honor. Αλλά θέλουν να συνεχίσουν. At this HP, going into the Herald pit, very risky. Oh. And we can see Doran's looking. The Herald does damage. Look at Doran, he's trying to find poke from the top side. If he hits Canyon with a shock blast. Νομίζω πως κάποιος πρέπει να τανκάρει για τον Canyon, ώστε ο Canyon να μην πεθάνει. Oh my god, τον σκότωσε. Και μπαίνει από το flank, το πιο χρήσιμο play που έχω δει να κάνει ποτέ ένας Jay στα τελευταία χρόνια. GG, παιδιά, δεν το γυρνάνε από εδώ. Δεν μπορείς να γυρίσεις το game στο σημείο που βρίσκεται. Χάνεις παντού και τα πάντα. Boom! Ακόμα και ο Doran ξύπνησε. Έκανε stun. Δεν έχει flash on, αλλά actually θα ζήσει. Αλλά actually θα ζήσει. Και πουσάρουν και mid. Η διαφορά τώρα είναι λίγο μεγάλη. Παιδιά, επιτέλους βλέπουμε Jace να κάνει κάτι στο game. Επιτέλους. Και θα γίνει πολύ καιρό αυτό. Ποιον βαράνε εκεί, γιατί όποιον και να βαράνε δεν τρώει damage. Παιδιά, ο Κέρια δεν τρώει damage. Μπαίνει μέσα, λέει ο Ruler, ήρθα, πάμε να κάνουμε damage, boys. Καλό είναι εδώ πέρα από τον Cassandra, αλλά δεν νομίζω ότι έχουν damage. Κοίτα πόσο low είναι όλοι. Προσπαθούν να πάρουν κάποιο kill. Δεν πεθαίνει κανείς. Και ο Τσόβι κάνει teleport, ενώ έχουν πεθάνει όλοι, οπότε περιμένει να αφήνει πέτρες, θα πεθάνει και αυτός. It's over. It's over. Απλά πεθαίνουν δεξιά και αριστερά. Δεν κρατάνε τίποτα. Δεν κρατάνε τίποτα. It's T1 who say they have more in the tank, and Geng, it looks like they do not. They're just getting picked apart right now. The aggression from Ona and Carrier just permanently looking for these angles to engage. Doran comes in, and there's a feeble attempt to turn it around, but we don't even get to see ακόμα και τον Faker. looking for more fights. It was Geng actually who started this one. Ακόμα προσπαθούν να πάρουν κάτι, αλλά τι. Didn't you just keep
aggressively positioning on objectives and saying. Το σκορ είναι 17-3. No. Μετά από τέτοιο δεύτερο game, η Genji μπήκε μέσα mental boomed. Και το early game ήταν άλλη φάση. Το early game ήταν άλλη φάση με το Camille απλά να ζωνάρει τα πάντα, να μην αφήνει τίποτα να περάσει. Ήταν. Sorry. Στον πέφαγαν. Εσύ πες μου. Genji περίμενα παραπάνω. Στο πρώτο game παίξαν insane, στο δεύτερο game πάλι παίξαν insane. Απλά στο δεύτερο game έφτασαν σε ένα σημείο που δεν μπορούσαν να κερδίσουν πια. Αλλά σήμερα, παιδιά, σήμερα η μέρα είναι AD gap. Και ο Keria, το Keria το περιμέναμε, αλλά πραγματικά ο Pace τρομερό step up. Που αν κάνουν throw με τίποτα. Είναι 10.000 gold πριν το 20. Η Camille έχει item κανονικού carry. Δεν έχει item από support. Και gold από κανονικό carry. Κακή μέρα για να είσαι ο ruler, κακή μέρα. He has a Triforce. He doesn't have a health bar, even against the Jace. Just sitting here getting poked out by Mel and Jace who outrange him. He's Πήρε objective shutdown. Τώρα διαφορά είναι 9-300. Hayes has 2 full items, a 10-stack Dark Seal, a Seeker's Arm Guard, and a Wisp building towards his third items. It just, the disparity is humongous right now. And Soul has gone up in 3 minutes. Ocean Soul are the highest priority, but I feel like when you're already this far behind, any extra power you do not want to give over. But what are Gen Z supposed to do φάση τώρα. with this much of a deficit? Και θα πάει για, πώς λέγεται, Walk outside of mid tower. Cosmic Drive. They're getting engaged on. I mean, Keria and Ona have flash, which I mean they don't need. Αυτό, παιδιά, η Ρούλα δεν έπαιξε πάρα πολύ καλά σήμερα. Ο Pace έκανε το step up που ζητούσαν οι T1. Εγώ νομίζω ότι για μένα αυτή είναι η διαφορά του παιχνιδιού. Ότι ο Keria ξέραμε πάντα πώς παίζει. Αλλά το ότι σήμερα ο Pace έκανε και αυτό το τρομερό step up. Ήταν η έκπληξη, το δώρο. Θα το πω δώρο. Για την T1. Και ο Canyon στο τρίτο game κοιμήθηκε. Ο Canyon νιώθω ότι όταν τα lanes του χάνουνε είναι πάρα πολύ FK και το είδαμε εδώ. Και εδώ ο Canyon λέει θα πάρω εκδίκηση. Εμείς λέει δεν θα κάνουμε καν bar, εμείς θα φύγουμε. Σεβόμαστε το smite. Respect. By overforcing. It's been 3 minutes since we've had a kill, which is a long time with how this game has been going. But T1 feel confident in the lead and are now setting up for this dragon with his soul in a minute and a half. Για να μπει για Pantheon για να ουλτάρει. Με flash θα έμπαινε. Το πιο πιθανό ότι θα έκανε flash Q. Ο ult είναι πολύ καθυστερημένος. Αυτό που βλέπω τώρα είναι ότι οι Genji δεν έχουν damage. Okay, δείτε το Casio, υπερβολικά tanky. Το Mel έχει πάει αμυντικές επιλογές. Η Camille έχει... Ποιος σκοτώνει, ποιος κάνει damage στην Genji. Το Rocket Bell τα λίγια. Δηλαδή ο Chovy βλέπει το game πώς πηγαίνει και λέει θα πάω Rocket Bell τα λίγια. Εντάξει. Αλλά δεν έχουν κάποιον που να κάνει damage. Hey Faker, γνώμη για Rocket Bell στην Casio, τρίτο item, Turbo. But it does not bode well for their chances of making it through the jungle, over the river, and to the dragon pit. Feels like, you know, such a long distance to cover with Camille's and Vi's hiding in the jungle. Yeah, I mean, they don't really have an entry to this fight. Ο Faker έκανε αυτό που πρέπει να κάνει για να κερδίσουν τουλάχιστον. Στο Game 2 έκανε το clutch στον τοίχο. Εδώ παίζει το Casio είναι μόνο που υπάρχει είναι ενοχλητικό. Μόνο που υπάρχει αυτό το κόμπο. Πάνε για Soul, πάνε για ένα πολύ νωρίς Soul. Okay, μπαίνουμε στο 23ο λεπτό. Το Soul έχει βγει. Οι Genji πρέπει να το στείλουν. Ο Ruler είναι ήδη low. Flash από τον Doran. Τουλάχιστον να πάρεις κάτι, ένα μικρό πλεονέκτημα πριν ξεκινήσει το fight. Αλλά είναι πολύ μικρό έτσι. Ο King δείτε πόσο damage δέχεται από τους μάγους.
Με magic resist πάνω το που είναι ελάχιστο. Φλασάρουν μέσα για να παίξουν κόμπο πάνω στον αντίπαλο για να πάρουν το kill το πρώτο. Η Mel πεθαίνει. Προσπαθούν τώρα να συνεχίσουν με τη ρούλα να δέχεται πάρα πολύ damage. Φλασάρει μέσα και τον σκοτώνει. Παλεύει ακόμα ο Karen για να πάρει ένα kill. Και ακόμα και αυτό το fight που πήγε πάρα πολύ καλά για την Genji δεν πήγε αρκετά καλά ώστε να κερδίσουνε. Ήταν το καλύτερο fight που μπορείς να παίξεις με 10.000 gold διαφορά. Και πάλι σκοτώνεις 2 άτομα. Η Mel πέθανε one shot. Αντίο. Κοίτα, αν εδώ ήταν 2.000 η διαφορά, μπορεί και να κέρδιζαν. Owner μπαίνει μέσα, ουλτάρει το ulti της Νίκο, τη στέλνει μακριά, πιάνει τη ρούλα, τρεφαίνει 10 HP, μπαίνει μέσα και τη σκοτώνει. Έχεις παίξει ωραία μηχανικά. Μετά τι έχει, μετά έχει Diablo vs BFX. My goat versus the other goats. Ρε, έλουσε δεν έλουσε ο Pace. Βλέπεις ότι ακόμα και έτσι μπορούν να καλύψουν με τη διαφορά που έχουν. 10.000 με soul τώρα. Οπότε κάτα 10 ξεφύγαμε. Just feels like this is how T1 win some of their games. You know, we have games like game number 2 where they're behind, but they see an angle and they're able to play it out in the long game. But sometimes they just make this. Θα το πούμε στο παγκόσμιο, φίλε μου. Εμείς μπορεί να χάνουμε στο LCK, αλλά σηκώνουμε παγκόσμια. Τελικά η Mel πήγε Lich Bane, δεν πήγε το άλλο. Για να παίζει φάπες με το πάση. Sorry, φίλε. They banned Callista Ziggs. That makes a lot more sense. Now, Keria is going to just die. Οκ, μπαίνουν πάρα πολύ επιθετικά. Τι γίνεται εδώ? Για περίμενε λίγο. Γιατί μέσα στον Baron Fake θα πέσει κάτι. Ο Ντούρο μπαίνει μέσα, δεν πιάνει το ρόκα, θα πεθαίνει. Τι κάνουν, ρε? Hello! Δεν πιάσε. Αλλά δεν τον στάναρε. Και τώρα υπάρχει το Lich Bane. Το Lich Bane που λέγαμε πριν. Ζώνιας. Η ρούλα βαράει. Hello! Is going to mean the ace and Genji are right back in the game. Just when it feels the game is done. A 10,000 gold lead. Dragon Soul as well. We see Genji fight με 10.000 gold κάτω και Soul. to turn around an ace. What? Carry ends up overlooking here. And this is an example where T1 could have just let him go. He's one shot basically. Και μετά πάρουν να φαϊτάρουνε. Φλασάρει ο King. Essentially removing 2 members of T1 before the fight's really started. And Paze is trying to get damage down, but he's being chased away by Chovy, by Duro. He commits the ult to kill Duro, but then doesn't have it for the rest of the fight. And look how low these health bars get. Πεθάναν όλοι. Ο Ruler έχει gold τώρα. Ο Ruler νομίζω στον back έχει 3 items. Κάνω λάθος. Έχει 3 items! Η διαφορά είναι 4.000! I'm locking in again. Οκ. Ήθελα να σταματήσω να κάνω lock-in, γυρνάω και να κάνω lock-in. Δεν παίζει. Δεν είναι ούτε αυτό είναι αρκετό. Πέρα από την πλάκα, ούτε αυτό είναι αρκετό. Δεν το γυρνάνε το game ούτε τώρα. Δεν γίνεται. Είναι ακόμα 4.000 μπροστά με soul, super fed support Camille. Αλλά το μόνο καλό για την Genji είναι ότι τώρα η ρούλα είναι even με AD carry. Έχουν πάρα πολύ διαφορά. Πριν έγινε mistake και είναι αυτό το λάθος που κάνεις όταν είσαι τόσο μπροστά. Το θέμα είναι πως έχουμε Elder σε 2,5 λεπτά. Δεν θα δούμε Elder. They still have immense amounts of pick with Talia, Pantheon, and Nico. And T1 just did not respect it. I mean, they were respecting it for a while. I'll give them that. Until they weren't. And all it takes is one time. I think it shows how fragile the T1 composition is and how... Ρε, είναι games που το εννοώ όταν λέω ότι δεν γυρνάει. Δηλαδή, βλέπετε game. 10.000 gold lead. Soul. Ποιος σήμερα να ρίξω την κατάρα εδώ? Μας θα το Frozen Heart. Όχι είναι η αλήθεια, αλλά φαντάζομαι ότι το παίρνει για τα stats. Περισσότερο ξέρεις, η Camille να χάσει κανένα ότο όταν μπαίνει μέσα. The Ocean Soul's not a game breaker, so the fact that that's got it just kind of sets up for a really early Elder Dragon. But Genji just picking up more gold on the back of this Baron. Ο Τσόβι τώρα έχει 3 items. Έχει βγάλει και το Liandris. Αυτό τώρα έχει την να χαλάει Τσόβις. Έκανε στον Παναθηναϊκό να χάσει από τη Βαλένθια. Ισχύει, το έχω κάνει και αυτό.
this was not supposed to be a playable game for Gen G. The fact that they can Αλλά επειδή το μελάκι έχει πιο φθηνό build, καταλήγει με 4 αντικείμενα. Αλλά δεν νομίζω ότι θα έχει Infinity. Καλά, αν έχει Infinity στον Elder, είναι ο Χριστός μετά ο Ruler. It didn't really, even if Pays had his arm guard at that point, it wasn't able to help him. There's no reason to use it in that spot. But maybe in a 5v5 that's a little bit more controlled, T1 can still make something happen and avoid some of the heavy pick potential of Gen G. Οπότε τώρα προσπαθούν να ισιώσουν λίγο τα lanes μέχρι το objective. Νομίζω πως τα περισσότερα items που βλέπουμε θα είναι και τα ίδια που θα παίξουμε. Ο Doran μπορεί να έχει item. Να βγάλει το Serpent's Fang. Να μειώνει λίγο ασπιδούλες. Υπάρχουν μερικές. Όχι πάρα πολλές, αλλά εντάξει. Αν πάει Serpent's, πάει Serpent's. Tower στο top πέφτει. Ο Kin θέλει να έχει ολοκληρώσει το τρίτο αντικείμενο. Ωραία, όλοι κυνηγάνε να πάρουν items, παιδιά. Όλοι κυνηγάνε να ολοκληρώσουν αντικείμενα πριν γίνει το Elder Fight. Είναι το πιο σημαντικό fight στο παιχνίδι. Η διαφορά είναι τώρα στις 4.000. Ακόμα μετά το fight. Μετά τον Baron, ο Baron έχει λήξει. Ο Honor με τη διαφορά στο Gold έχει GA. Ενώ η Camille έχει κανονικά μπρουζεράκια items. Δηλαδή η Camille και ο Pantheon είναι. Αν εξαιρέσουμε τα levels. Ο Canyon. Πιάνεται πριν τον Elder. Σας λέω μερικές φορές, ακόμα και σε αυτά τα games είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει κάποιο θαύμα. Και ο Canyon με την κίνηση που κάνει μπορεί να στερεί το θαύμα από την ομάδα του. Είναι πάρα πολύ μέσα ο Honor. Ψάχνει τον Chovy. Ο Faker φλασάρει. Κάνουν damage. Πιάνουν τη ρούλα. Μπορούν να πάρουν το kill. Και νέο King κυνηγάει. Θα σκοτώσει τον Pace. Αρθεί να κάνει με ένα kill. Ο Canyon δεν θέλει να κερδίσει το game. Βέβαια ο Chovy ακόμα παίζει. Ο Chovy γιατί ακόμα παίζει. Για ο Chovy παίζει και δεν τον πετυχαίνει και ο Elder. Αλλά η Camille είναι πολύ δυνατή. Η Camille έκανε το παιχνίδι, σκότωσε ένα άτομο. Σκότωσε σε ένα άτομο. Αλλά εδώ εντάξει, νομίζω πως το όνειρο τελειώνει. Σας είπα, το game είναι. Το προηγούμενο ήταν, αλλά και αυτό είναι. Το έκαναν ενδιαφέρον όμως. Το έκαναν αρκετά ενδιαφέρον. Το Canyon δεν ξέρω τι έπαθε. Φαντάσου να σετάρεις για Elder και ο Jungler σου να λέει I fight. Τι you fight ρε περίεργε. Τρέξτε να βρείτε στα βουνά. Καημένος ο King. Ισχύει πως έχει παίξει αυτός ωραία. Elder Dragon now secured. No, Canyon. And it's Baron in 45 seconds, so even if you struggle to siege, you just pick that up as well. It's going to overlap quite nicely with the Elder buff. For the time being, you're going to push up pretty aggressively. We said earlier in the game, είμαι έτοιμος εδώ το τέλος του game νομίζω. Well, δεν έχει Elder, η Mel πέθανε, είναι ο μόνος. And once again, they just need to survive, clear the waves. Και έπαιζε καλύτερο Camille του στο play. Ο Keria με το Camille του. Όποτε τον έχουμε δει, είναι φανταστικά τα mechanics του. Το πώς γκλαϊντάρει μέσα στα fights, το πώς ωραία combos έχει. Μα είναι από τα λίγα supports που έχουν τέτοια mechanics. Δεν θα λήξουν με τον Elder. Δηλαδή, ο μόνος τρόπος για να κερδίσει η Genji είναι να κάνει ulti ο Canyon, να κλέψει τον Baron και μετά να κάνουν defend. Ο μόνος τρόπος. Ο μόνος τρόπος. Δεν το κάνει. Φαντάζεσαι τώρα να προσγειωθεί. Δια, έχεις ακόμα Elder, έχεις Elder για 1 λεπτό. Που σημαίνει ότι μπορείς να φορσάρεις τουλάχιστον 2 inhibitors αν θέλεις. Wave στο mid το πουσάρει Camille, Wave στο top το πουσάρουν οι άλλοι. Wave στο bot δεν θα το παίξεις. Δεν σε ενδιαφέρει και τόσο να μοιράσεις τόσο πολύ το buff. Αλλά αν πετύχεις ένα CC, τους σκότωσες. Στους 5 δεύτερα, ένα κανόνι να βαράει από τη μία, ο Chovy καθαρίζει το wave από την άλλη. Αν είσαι ο Keria νταϊβάρεις εδώ τον Chovy. Ωραία, αυτό το tower θα πέσει. Προσπαθούν να το σώσουν με τον τοίχο, μπαίνει μέσα ο Honor. Ο Chovy μπήκε με τον τοίχο λίγο κοντά. Ο Honor δεν έχει GA από πριν, όμως μπορούν να πάρουν το kill. Κατά 2.
Μπαίνει μέσα ο Ντούρο, πιάνει double knock, βαράει ακόμα ο Ruler, όμως ο Elder είναι ακόμα άπια. 2 δεύτερα παίζουν fight ενώ έχουν Elder. Υπάρχει μία τρέλα εδώ, ο Canyon! Δεν θα πετάνε επειδή ο Elder τελείωσε. Η Ρουκετούλα σκοτώνει. Είναι 2v2, είναι 2v2 με Baron! Πώς πήγε αυτό το fight ενώ είχαν Elder τόσο κοντά? Ο Canyon προσπαθεί να πλησιάσει. Η Ρούλα φτάνει κοντά. Δέχεται πάρα πολύ damage με ένα κομμότο, μπορεί να είναι dead. Δασάρει μέσα από το spell. Ο Pace πετυχαίνει το επόμενο του. Ο Faker πηγαίνει πάρα πολύ κοντά, αλλά ο Ruler δεν πεθαίνει ακόμα. Μπορεί να χιλάρει, αλλά τον έξω θα μείνει open. Ο Pantheon έχει ulti. Ο Pantheon έχει ακόμα ulti, καθαρίζουν το wave. Όσο μπορούν βέβαια, αλλά ο Pantheon δεν μπορεί να κάνει πολλά. Γυρνάνε στον Pace, μπορεί να πάρει την ασπίδα, μπαίνει μέσα με το flash. Θα σκοτώσουν και το Ruler. Το HP που πήραν δεν ήταν αρκετό. Τους παίζουν στο τέλος. Η Genji ούτε τώρα μπορούσε να περιμένει. Ούτε στο τελευταίο fight δεν μπορούν να πατήσουν το stop, το S. Παίζουν το fight. GG well played. 2-1. Τουλάχιστον και αυτό το game έγινε ενδιαφέρον. Αλλά δεν είμαι σίγουρος αν η Genji είναι χαρούμενη με το αποτέλεσμα. Όχι ότι το έχασαν. Το πώς έχασαν.